συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Ο Πατριωτικός Ελληνικός Σύνδεσμος με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζει σήμερα στη σημερινή μας εκδήλωση. Ιδιαίτερη χαρά γιατί έχουμε την τιμή να βρίσκεται κοντά μας ένα πρόσωπο το οποίο για άλλους είναι παράδειγμα προς μίμηση. Για άλλους ο θρύλος των εθνικιστών. Ο Πατριωτικός Ελληνικός Σύνδεσμος λοιπόν μετά από καιρό η πολύ αναμενόμενη εκδήλωση αυτή που είχε προγραμματιστεί, είμαστε εδώ σήμερα και είστε και εσείς εδώ που καταρχάς σας απονέμει τα εύσημα που είχατε το θάρρος να έρθετε σε αυτήν τη συγκεκριμένη εκδήλωση. Λέω συγκεκριμένη λόγω της ιδιαιτερότητάς της. Μαζί μας βρίσκεται ο συναγωνιστής, ο οποίος θα δυστυχώς συναγωνιστή περίοδο, σήμερα χάνουμε τα λόγια. Είναι τόσο μεγάλη συγκίνηση που μου συμβαίνει εμένα πρώτη φορά, ο Περίαδος Ανδρουτσόπουλος. Και επίτιμο μέλος του συνδέσμου με δημοκρατικές διαδικασίες, ξέρετε εσείς, αποφασίσαμε τον συναγωνιστή Περίανδρο να τον κάνουμε επίτιμο μέλος του συνδέσμου. Κατά καιρούς ο σύνδεσμος βραβεύει κάποια άτομα, όπως παλαιότερα, όσοι ενθυμίστε, τον σύγχρονο ήρωα της Ελλάδος Σταύρο Λάλα, ο οποίος έστειλε και τον χαιρετισμό στην εκδήλωση και ιδιαίτερα στο συναγωνιστή Περίανδρο για τη σημερινή εκδήλωση. Επίσης, χαιρετισμό στην εκδήλωση απέστειλαν η Πατριωτική Ορθόδοξη Κίνηση Αλεξανδρόπολης, η εφημερίδα Ελεύθερη Ώρα, ο Δημοτικός Σύμβολος Συναγωνιστής και στέλεχος του ΕΝΕΚ Σαγιάς Γεώργιος και η συντακτική ομάδα του Μαύρου Κρίνου. Τους ευχαριστώ. Η σημερινή εκδήλωση έχει θέμα το παρόν και το μέλλον του ελληνικού εθνικισμού. Είναι μια γενική έννοια, αλλά δεν θα σταματήσουμε εδώ. Μετά την ομιλία του συναγωνιστή θα ακολουθήσει συζήτηση με το κοινό, αυτό επιθυμεί και ο ίδιος, και ερωτήσεις ή τοποθετήσεις. Επίσης, αν θέλουν κάποιοι, μπορεί να αποβάλουν ερωτήσεις και σε μένα, σε οτιδήποτε έχουν απορίες. Να πούμε τέλος ότι, επειδή δεν θέλω να σας κλέψω τον χρόνο, ο χρόνος ανήκει αποκλειστικά μόνο στον συναγωνιστή, ασχολήθηκε μαζί μας και πλέον κυβερνητική νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ, τώρα Λαρίσης, η οποία ούτε λίγο ούτε πολύ μας αποκάλεσε φασιστική οργάνωση, τιμή μας. Και καλούσε το λαρισαϊκό λαό να μην συμμετέχει στην σημερινή εκδήλωση. Αστεία πράγματα. Με τον Περίανδρο Ανδρουτσόπουλο, εμένα προσωπικά και ο σύνδεσμος, μας συνδέουν κάποια γεγονότα τα οποία ούτε λίγο ούτε πολύ τα γνωρίζετε. Πριν να γίνει αυτή η εκδήλωση, είχαμε συναντηθεί τουλάχιστον 3-4 φορές μαζί, τόσο στην πρωτεύουσα όσο και στη συμπρωτεύουσα, και δεν το κάνει αυτό. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό, θα μιλήσει δημόσια σε εκδήλωση και αναμένεται με μεγάλο ενδιαφέρον. Καλό λοιπόν στο βήμα, για να μην μακρηγορώ εγώ,
το συναγωνιστή θρύλο των εθνικιστών, Περίεργο Ανδρωσόπουλο, να δείξει το θέμα. Συγγνώμη. Πριν να δώσω μια παράληψη, είναι μαζί μας και μας τιμά ιδιαίτερα και θα του δώσω δευτερόλεπτα τον πρόεδρο του Πατριωτικού Ελληνικού Συνδέσμου, μονάχου και αδερφό συναγωνιστή, Χριστόφορο Θεοδωρίδη, που ήρθε από το Μόναχο για τη σημερινή εκδήλωση. Θα του δώσω 2 δευτερόλεπτα να πει κάτι. Γι' αυτό που είναι να πεις γιατί. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, χαίρομαι λίγο που είμαι ανάμεσά σας. Ο λόγος που ήρθα αποκλειστικά μόνο από τη Γερμανία γι' αυτό είναι πρώτον ότι εκτιμώ το σύνδεσμο και το Στέργιο που το ξέρω χρόνια. Δεύτερος λόγος είναι ο Περίανδρος, για τον οποίο τον ήξερα μόνο από διαδικτυακά βίντεο παλιά κτλ. Ξέρετε τώρα. Εμένα αυτό που με καίει πιο πολύ τώρα είναι μια κίνηση που έχουμε ξεκινήσει και κάνουμε εκεί στο Μόναχο εμείς εδώ, κάποιοι γραφικοί. Έχω φέρει εδώ κάτι φυλάδια. Συλλέγουμε υπογραφές για τρόπο την εκδίωξη του τουρκικού προξενείου εδώ Κομοτηνής. Έχουμε μάσει γύρω στους 500-600 εκεί στο Μόναχο και έχω φέρει και κάποια φυλάδια τώρα. Όποιοι από εσάς θέλετε, όνομα, επίθετο και μια υπογραφή, να τις παραδώσουμε τέλη του μηνός στο προξενείο του Μονάχου. Εκεί έχουμε μια πρόξενο με τη χαρακτήριση τέλος πάντων, η οποία αν μας δεχτεί, καλώς, αν δεν μας δεχτεί, θα βρούμε άλλο τρόπο να τις παραδώσουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ και περιμένω και εγώ με αγωνία να ακούσω κάποια γεγονότα και κάποιες ιδέες και απόψεις που για μένα θα είναι πνευματική τροφή. Ευχαριστώ πολύ. Καλύτερος στο βήμα συναγωνιστής Περίεργος Ανδρωσόπουλος. Αδέλφια, αγαπημένοι προσκεκλημένοι, θεωρώ ότι ύστερα από όσα έχουν ελεγχθεί και προλογηθεί, τα έβυχα λεκτικά σχήματα και οι όποιες ρητορίες πρέπει να μείνουν στην άκρη και επειδή ξέρω ότι αγωνιάται για πράγματα που σχετίζονται με την κρίση μου, το παρελθόν μου, την επαφή με τον προηγούμενο φορέα τον οποίο υπηρέτησα, αλλά και την προοπτική της όποιας ενέργειας στο μέλλον, η οποία προφανώς φαντάζομαι προκειμένου πολύ συγκεκριμένη, πολύ αφηρημένη και όχι συγκεκριμένη, καλό θα είναι να μπω κατευθείαν στο ψητό. Η τιμή είναι ιδιαίτερη. Αλλά η ανταπόδοσή της δεν πρέπει να είναι μόνο συναισθηματική, πρέπει να είναι πάνω απ' όλα λογική και πολιτική. Όπως έχετε καταλάβει, είμαι αποφασισμένος, με τη γνωστή επιθετικότητα που με διακρίνει, για την οποία πλήρωσα από το σύστημα με μεγάλη ευχαρίστηση, να εξαπολύσω ένα δρυμή κατηγορό κατά του πολιτικαντισμού που έχει εκλάβει τα τελευταία χρόνια ο αστικός πατριωτισμός στη χώρα μας και η κομματική κερδοσκοπία. Επομένως, κατά του κοινοβουλευτικού εθνικισμού που εξελίσσεται σε δεξιό φορμαλισμό και κατά της χρυσαυγίτικης τυποκρατίας. Είμαι αποφασισμένος μαζί σας, λεκτικά τουλάχιστον, να ασκήσουμε τα κομματικά φτιασίδια μιας ακροδεξιάς μπουρζουαζίας, η οποία διαθέτει μια τόσο παράξενη μπολσεβικική πλέον ψυχοσύνθεση. Αυτό σημαίνει ότι οι περήφανοι γάρ, αντάρτες των εθνικών ιδεών από τα απρόσιτα όρια του αγνού ελληνισμού, να επανακηρύξουμε την αναβάπτισή μας στα ιερά νάματα του μύθου που κάποτε μας γέννησε και να αποφύγουμε τη συστημική παρακμή και τη δημοκρατική σύψη των τελευταίων ετών. Με λόγο λοιπόν κλασικά ελληνικό αλλά και αντιστασιακό, θα επιχειρήσω να επαναπροσδιορίσουμε ένα νέο σχεδιασμό της ιδέας μας στα πολιτικά πράγματα της πατρίδος, επαναπροσδιορίζοντας ως τούτου και τη θέση μας στον εθνικό πολιτισμό. Αυτό σημαίνει ένα ευρύτερο κίνημα ζωτικού ελληνικού πατριωτισμού, πατριωτικού σοσιαλισμού, κοινωνικού εθνικισμού, μακράν της πνευματικής στενότητος που έχει βάλει τελευταία στην πατρίδα μας ένα γραφειοκρατικό βαλκανικό κόμμα. Ξέρω ότι με κοιτάτε με απορία. Για μένα είναι ζητήματα αυτά άκρως ιδεολογικά και ηθικής τάξεως. Λέω βαλκανισμού διότι οι παλαιοί μας φίλοι έδειξαν από πολύ νωρίς την πολιτιστική του προέλευση. Διψασμένη γάρια θεσμική αναγνώριση στα πολιτικά σαλόνια,
Απήχαν πολλοί από όλους αυτούς τους σπουδαγμένους στα πανεπιστημιακά κέντρα πρακτόρων του εξωτερικού, τους εξαμερικανισμένους και εξευρωπαϊσμένους, τους δίθεν σπουδαίους, και ως καλοί ευρωβοσκοί δεν κατόρθωσαν να τους μιμηθούν ως θα ήθελαν οι ίδιοι. Απεπειράθηκαν λοιπόν να μιμηθούν από τη μια μεριά το λονδρέζικο βουλευτικό πολιτισμό του πολιτικού ορθολογισμού της γνωστής Ρεπούμπλικας και από την άλλη τη ρητορική φλιαρία της αριστεράς διανοίας. Το αποτέλεσμα ήταν κωμικοτραγικό, ένα αμάγαλμα κινουμένης ιστορίας μεταξύ των ορίων του χουλιγκανισμού και του κίτς. Με έντονη τη χοντροκοπιά του βαλκανισμού εντός τους και εκτός τους, οι άνθρωποι αυτοί εξέθεσαν την αγνή ιδέα μας, όπως εγώ ακράδαντα πιστεύω, και έφτασαν στο σημείο να μιμηθούν τη βαλκανική διπλωματία. Ήγουν τον Οθωμανικό τεμενά, τη φαναριωτική υπόκληση και τη σλαβική κολακία. Θα μιλήσω με έννοιες σήμερα και όχι με χοντροκοπιές αριθμών και εκλογικών ποσοστώσεων. Τι ούτω τρόπος είδαμε ξαφνικά τον Μιχαλολιάκο, έφνης άμα τη αφήξη του στο Δήμο Αθηναίων, να χαιρετά με δέος τον εκπρόσωπο της σφοδρής πολιτικής αρενοπότητας στην Ελλάδα, Ηλία Ψινάκη. Έναν άνθρωπο όμως, για μας τους παλαιότερους, σήμαινε το σημείο προκλήσεων σοβαρών πλημμυμάτων και κακουργηματικών πράξεων, όταν το 1997, ως θυμούνται οι παλαιότεροι, μας έστελε ο Μιχαλολιάκος να το ξυλοκοπήσουμε βαρέως, μόνο και μόνο διότι μας εδίδασκε ότι το μέρος της εχθρότητος. Ο Ψινάκης ήταν ο υπεύθυνος, πέρα από τα περιττά σχόλια τα κομικά, για τη διοργάνωση συναυλίας ελληνοτουρκικής φιλίας μεταξύ του Ρουβά και ενός άλλου αναλόγου ποιότητος Τούρκου εισαγωγικά καλλιτέχνου. Όλα αυτά κατέρευσαν από τους ανθρώπους που είχαν τελικά μικροαστικό μίσος προς κάτι που δεν μπορούσαν να πιάσουν, και όταν το έπιασαν έκαναν την κολοτούμπα. Αναλόγως, ως φιοκάμπτου συνέχεια, είδαμε τον Μιχαλολιάκο να χαιρετά με δέος και δουλικότητα αυτή τη φορά την πολύ υψηλότερη του πολιτικά και όχι μόνο Ντόρα Μπακογιάννη, να ασπάζεται τη χείρα της σαν να μιλάει σε ιερό τέρας. Κι όμως η Μπακογιάννη ή το αγαπητή, πάλι με συμβουλές και με καθοδήγηση του ιδίου σε εμάς τότε τους νεότερους στη Χρυσή Αυγή, ο απόλυτος εχθρός του στο κέντρο των Αθηνών, διότι ως δήμαρχος Αθηναίων ή το εκείνη που έκανε τα πάντα για να παρακολύει τις πολιτικές μας ενέργειες, όχι μόνο στέλνοντας το Δήμο για να μαζέψει τα fake volants, τις προκηρύξεις, τις αφήσεις κτλ., αλλά να στέλνει την ίδια την αστυνομία για να μας συλλαμβάνει, για να μην ενοχλείται, να το πούμε ξεκάθαρα, η εβραϊκή παροικία του κέντρου της πατρίδος μας, διότι ο πατήρ της επεσκέπτεται πολύ συχνά τη συναγωγή Αθηνών και έβαζε το κιπά, αυτό το παράξενο καπελάκι, πώς το λένε, στην κεφαλή του, αγωνιζόμενος αμέσως μετά, πράττοντας τα δέοντα, να αναγνωριστεί το κράτος του Ισραήλ επιτέλους από την ελληνική κυβέρνηση. Η κολοτούμπα ή το για μια ακόμη φορά κωμικοτραγική. Πρέπει να γνωρίζετε βεβαίως ότι ο βαλκανισμός στην πολιτική έχει ως αναπόδραστη κατάληξη, μέσα από αυτή την κυκλοθυμία του, την πονηρία και την αυθαιρεσία, να αρπάξει γρήγορα να φας, μέσα από αυτό το βάρβαρο πολιτικό, τον νεοπλουτισμό δίκην Αλβανού προκρίτου, έχει ως αναπόδραστη κατάληξη την επαραπλούστευση και την υποτίμηση του αντιπάλου. Γι' αυτό και ταχύτατα οι οχυρωμένοι στο δεξιό πολιτικαντισμό απέσυραν τη χείρα από τα χείλη των ακροδεξιών κολάκων. Την εσκούπισαν μεταβδελιγμίας από τα σάλια του γλυψίματός των. Και έφνης μόλις αντελήφθησαν ότι οι συγκεκριμένοι απεπειράθησαν να τη δαγκώσουν, ευθύς αμέσως τους ράπησαν με τη μία. 70 και πλέον κοινοβουλευτικοί εθνικόφρονες ευρέθησαν στα κάτεργα της δημοκρατίας, τουλάχιστον αυτοί οι οποίοι δεν ήσαν βουλευτές, για πρώτη φορά με πράξη κοινοβουλευτική, με δράση κοινοβουλευτική, σημειώνοντας μια τρομερή επίδοση ατομική, όταν με επαναστατικές διαδικασίες ο εθνικισμός στην Ελλάδα ουδέποτε κατόρθωσε το ανάλογο. Για αυτούς που λένε μην ανακατεύεστε με άλλους γιατί θα πάτε φυλακή και θα έχετε προβλήματα κτλ. Και οι άνθρωποι αυτοί βεβαίως, για να είμαστε ειλικρινείς, όπως γνωρίζουμε περισσότεροι, είναι στη συντριπτική πλειοψηφία τους αθώοι. Δεν χωρεί αμφιβολία περί τούτου. Είναι όμως ένοχοι. Είναι ένοχοι όχι ποινικά και νομικά.
είναι ένοχοι ιδεολογικά και πολιτικά απέναντι όλων ημών. Για λόγους τελείως διαφορετικούς. Είναι ένοχοι, κατά πρώτον, δια τον εκφυλισμό της μεγίστης ιδέας μας, η οποία κατήντησε σε ένα είδος αστικοπατριωτικής ανοησίας και δεξιού αντιφασισμού. Είναι ένοχοι, κατά δεύτερον, για τον εκμηδενισμό της επαναστατικότητας του εθνικιστικού κινήματος, το οποίο μετεσχηματίζεται από τους ιδίους σε μια ανόητη επίσης ψηφοθυρική συμμάζοξη για εκλογικά ποσοστά φουκαράδων μικροαστών. Είναι ένοχοι, κατά τρίτον, δια την ηθική παρακμή του πολιτικού φορέως εξαιτίας της έμισθης συμμετοχής τους στην κομματική κερδοσκοπία ή της ανοχής κάποιων άλλων, η οποία και αυτή είναι ύποπτη, που μετέφρασε τον όρο του εθνικιστού στην κοινή γνώμη ως εκείνο του επαγγελματία πολιτικάντη. Είναι ένοχοι, τέταρτον όμως και βασικότερο, δια την προδοσία των αγώνων κάποιων παλαιότερων από εμάς, που ενώ ευρεθήκαμε σε συνθήκες πολύ χειρότερες από ό,τι εκείνη σε μια απλή σύλληψη, δεν γίναμε όπως αυτοί δηλωσίες μετανοίας. Τουναντίον, φορτωμένοι με δεκαετίες ποινή στην πλάτη, ενώπιον ανακριτών, εισαγγελέων, δικαστών, μέσα στα κάτεργα που δώσαμε πραγματικές μάχες, όχι στις σουίτες της γυναικείας τιμής του Κορυδαλού. Δεν λυγίσαμε, δεν προσκυνήσαμε, αλλά δηλώσαμε υπερήφανοι όντες, διαρκείς υπερασπιστές της αιώνιας ελληνικής ιδέας του εθνικού κοινωνισμού. Για να φτάσει ποιος η Παπαρίγα να πει ενώπιόν του στη Βουλή, αυτοί οι άνθρωποι ντρέπονται να παραδεχθούν τις ίδιες τις ιδέες τους. Είναι ένοχοι όμως και για κάτι ακόμα περισσότερο, που αυτούς δεν τους ενδιαφέρει, γιατί αυτοί μέσα από τον πολιτικό ορθολογισμό να αρπάξουν που έχουν αποκτήσει πια και δεν μοιάζουν με τίποτα από ό,τι εμείς πιστέψαμε στο παρελθόν, έχουν γίνει αρπακτικά. Για μένα όμως αυτό δεν είναι πολιτικός ηθικισμός, για μένα αυτό είναι η αρχή του αγώνα. Είναι ένοχοι, αδέλφια, για την ηθική απαξίωση του ικτρού χαμού δύο νέων παιδιών, τα οποία εδολοφονήθησαν από τα πυρά των άνανδρων αριστεριστών και αναρχικών, οι οποίοι όλος περιέργως δεν αναζήτησαν τους οπλισμένους και φρουρούμενους ηγείτορες, οι οποίοι έφνης θα μπορούσαν και θα έπρεπε να αμυνθούν, αλλά προτίμησαν τα στήθια 2, 3 και περισσότερων, όσους θα βρίσκανε θα σκότωναν, αόπλων. Και πώς αντέδρασε το κίνημα της συμφοράς? Μήπως προέβησε κάποια αντεκδίκηση? Καλά, είναι ρητορικό το ερώτημα. Πολιτική κάνουμε. Σαφώς όχι. Εδώ όμως υπάρχουν παράξενα ζητήματα. Κάτι ύποπτο συμβαίνει στο βασίλειο της Δανημαρκίας, διότι όταν διέρευσε η σχέση πολύ συγκεκριμένων ανθρώπων του υποκόσμου με τους βεβαίους δολοφόνους, η Χρυσή Αυγή αισιόπισε και δεν δημοσιοποίησε το θέμα. Είχε κάποιο φόβο να αποκαλυφθεί κάτι? Ας το αφήσουμε να το απαντήσει το μέλλον. Και πώς απήντησε το κίνημα της συμφοράς? Με πληθωρικές, δυναμικές, έφνης διαδηλώσεις, όπως κάνουν οι αριστεριστές που καίνε το κέντρο των Αθηνών για ψήλου πήδημα επειδή ένας άπλητος έτυχε να συλληφθεί? Μήπως πάλι επειδή οι ίδιοι δια του πολιτικού λόγου κηρύττουν δημοκρατική νομιμότητα και δεν μπορούν να το πούν, με κάποια χρήση του πλουσίου κατά τα άλλα ελληνικού λεξιλογίου, βάσει του οποίου θα μπορούσαν να αναφερθούν στο δίκαιο του Αντιπεπονθώτος, στην Ημαρμένη, στη Θεία Δίκη εξαιτίας της διασαλάφησης του τακτού, σε οτιδήποτε, στην Ιερά Νέμεση? Σαφώς όχι. Αντιθέτως, από την πρώτη στιγμή επέλεξαν με τα σφοδρότητος δημοκρατικής να ισχυριστούν ότι θέλουν κοινωνική και πολιτική ειρήνη. Και αντέδρασε η ίδια η οικογένεια προς τιμήν της των αριστερών, τους οποίους οφείλω να σεβαστώ περισσότερο αν σκέφτονται έτσι, οι οποίοι είπαν ότι για το φόνο του παιδιού τους δεν θέλουν δικαστική κρίση, αλλά απαιτούν να κρεμαστεί ο υπεύθυνος όπως και αν είναι στην πλατεία Συντάγματος. Έχουμε φτάσει στο σημείο εμείς, οι φορείς της υποτιθέμενης πολιτικής αρενοπότητος, να παίρνουμε μαθήματα πλέον από τους εχθρούς μας. Και τέλος, ο άνθρωπος αυτός ο οποίος εδήλωνε δημοκράτης και ότι ο γιος του δεν έχει καμία σχέση με τις δικές μας ιδέες, πολύ γρήγορα, όταν ακόμα το αίμα του παιδιού ήταν νοπό,
πληρώθηκε με τον παχυλό μισθό του βουλευτού, του ευρωβουλευτού, ενώ θα μπορούσε, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, να το αναγνωριστεί η οποιαδήποτε οικονομική ενίσχυση που την άξιζε αυτός και η οικογένειά του, μέσα όμως σε ένα κλίμα σιωπηλής αφάνειας, όπως θα απαιτούσε το δέος και το πέθος του παιδιού του. Πράγματα πρωτόγνωρα για τη δική μας ηθική τάξη έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια, επιταχύνονται κάποιες διαδικασίες παρακμής, φτάνουν στο σημείο οι αριστερές φυλάδες να γράφουν και να λένε το εξής. Από τις τριτοκοσμικές έστω χώρες της Λατινικής Αμερικής με τα εθνικιστικά απεικιοκρατικά κινήματα, μέχρι τους εθνικιστικούς φορείς της Άπο Ανατολής και από τους περισσότερο φασίστες της Βορείου Ευρώπης έως τους αυτονομιστές, αντάρτες, εθνικιστές της Αφρικής, πάντοτε οι όποιοι φορείς, όταν διώκουν τα μέλη τους, το σύστημα, αναλαμβάνουν την πολιτική ευθύνη της διώξεως και τους στηρίζουν πρώτα απ' όλα αναγνωρίζοντάς τους. Και συνεχίζουν οι αριστερές φυλάδες, γράφοντας κάτι για το οποίο εγώ ντρέπομαι στην πατρίδα μου. Οι μόνοι παγκοσμίως που δεν αναγνωρίζουν τα μέλη τους όταν διώκονται είναι οι μυστικές υπηρεσίες και η Χρυσή Αυγή. Όπερ Ρουπακιάς. Οποία κατάτια. Οποίος ευτελισμός του κινήματος. Επιτρέψατε μου να είμαι πολύ λεπτομερής σε κάποια ζητήματα, τα οποία για μένα έχουν τεράστια αξία. 4 φωτογραφικά στιγμιότυπα θα σας αναφέρω. Ο Μιχαλολιάκος ομιλίος υποψήφιος θήτης με πολεμικό φανατισμό στην κομματική νεολαία του στις Θερμοπύλες. Εσείς είστε τα τάγματα εφόδου που με τις ξυφολόκες που θα αγωνιστούν κάποτε θα. Δεύτερο φωτογραφικό στιγμιότυπο. Δολοφονείται ο Παύλος Φύσας, σε συμπλοκή πιθανότατα. Δεν το ξέρουμε, δεν τον είδαμε τον Ρουπακιά, θέλουμε ειρήνη. Τρίτο φωτογραφικό στιγμιότυπο. Δολοφονούνται 2 παιδιά, δεν θέλουμε να έχουμε καμία σχέση με εμπλοκή περαιτέρω. Τέταρτο φωτογραφικό στιγμιότυπο. Ο αρχικός υποψήφιος θήτης στις Θερμοπύλες. Οδηγείται στους ανακριτές και γίνεται δηλωσίας μετανοίας. Αυτή είναι η κατάδια του κοινοβουλευτικού εθνικισμού. Τώρα που θα σύρονται οι ηγετήσκοι αυτού που οι άλλοι αποκαλούν μόρφωμα στα δικαστήρια, ας μην οδύρονται με τα δημοκρατικής ιστερίας για την κατάδια στην οποία έφτασαν εξαιτίας κάποιων ψευδομαρτύρων, όταν εγώ ίδιος εσυρώμουν υπό πολύ χειρότερα συνθήκας, οι ίδιοι που γνώριζαν τον κολλητό συνεργάτη ψευδομάρτυρα του Μιχαλολιάκου, ο οποίος με κατασυκοφάντησε και με οδήγησε εκεί που με οδήγησε, δεν έπραξαν το ανάλογο, δεν έκαναν το πρέπον, αλλά ευλόγησαν το άδικο με τη σιωπή τους. Εδώ έχουμε σταυρούς εκλογικούς να μαζέψουμε, ισχυρίζονται. Με τους σταυρούς 2 νέων παιδιών που έχασαν τη ζωή τους και σταυρώθηκαν για μας, ασχολούμαστε, ή με το σταυρό κάποιου άλλου μάρτυρα της ιδέας στο παρελθόν? Ας αναλάβουν τις πολιτικές ευθύνες. Και αν ακόμα υποχρεωθούν, που το απευχόμεθα, να φορτωθούν κάποιες βαριές ποινές, ας τις πάρουν οι ηγέτες που έπαιρναν χρήματα γι' αυτό. Και όχι κάποιοι άσχετοι ιδεολογικά που τους ακολούθησαν. Και ακόμη περαιτέρω, εφόσον διαθέτουν γεννητικά όργανα μέσα στα παντελόνια τους, επιστρέφοντας, αν επιστρέψουν, ας κάνουν μια αρενοπή αίτηση μεταγωγής, να μεταφερθούν σε κάποια ανδρική φυλακή και όχι στο παραθρηστικό κέντρο των Κοροϊδαλίων νήσων, όπως είπα και πριν, στις σουίτες της γυναικείας τιμής. Διότι οι γυναίκες έχουν τιμή, αλλά όταν τη γυναικεία τιμή τη φέρουν υποτιθέμενοι άντρες, έχουμε κομφούζιο. Αντιλαμβάνεστε ότι ουδεμία. Θέλω να καταλήξω κάπου. Δεν θα αναφερθώ σε ζητήματα προσωπικής μνησικακίας. Δεν θα μιλήσω για τη σχέση μου με όλους αυτούς και τις αδικίες σε βάρος μου. Όλα αυτά είναι επιχειρήματα για να αντιπροτείνω κάτι. Το οποίο δεν είναι προσωπικό, είναι συλλογικό. Ουδεμία κομματική εκπροσώπηση και κοινοβουλευτική συμμετοχή δεν αποκατέστησε ποτέ τα εθνικά μας συμφέροντα και τις κοινωνικές μας δικαιοδοσίες. Αντιθέτως, όπως έχουμε διαπιστώσει, άνθρωποι και φορείς που συνδέονται με την εν λόγω διαδικασία, αργά ή γρήγορα οδηγούνται σε βαθιά εθνική και ηθική παρακμή. Λερώνονται, δηλητηριάζονται από το φαρμάκι της οικονομικής διαφθοράς, αλωτριώνονται από τη θαμαλίδα δημοκρατικότητα του συμβιβασμού, λερώνονται από πολιτική αλαζονία και αστική θηλυπρέπεια, εν τέλει γίνονται όργανα του κοσμοπολιτισμού, μετατρέπονται σε άνευρους, τάχα νοήμονες φαναριώτες και σφουγγοκολάριους της εξουσίας. Γιατί δεν ισχύει και στην περίπτωση αυτή? Γιατί δεν το βλέπουν και οι υπόλοιποι?
είδαμε ότι έγινε σάλος και δικαίως για το περιεχόμενο ενός βιντεοσκοπημένου διαλόγου μεταξύ του Χρυσαυγήτου βουλευτού και του παλαιότερου τέλος πάντων μυστικού συμβούλου του Πρωθυπουργού τότε Σαμαρά, του υψηλού σχολαρίου της πύλης της δεξιάς Μπαλτάκου. Αλλά εδώ έχουμε ένα μείζον πολιτικό θέμα. Έχουμε μια αποκάλυψη στενών διαλόγων σε ένα πολύ παράξενο πολιτικό αραβώνα, έτσι, πριν αυτός χαλάσει, ο οποίος δεν επιτρέπει τη λογική κάποιων ανθρώπων που στηρίζουν ένα φορέα εθνικιστικό και κοινωνικό για να πολεμήσει τους εκπροσώπους της κοινοβουλευτικής δικτατορίας της Τρόικα. Τι δουλειά έχουν αυτοί και συναποφασίζουν? Και σε καθεστώς κοινής λήψης αποφάσεων ψηφίζουν από κοινού, κοροϊδεύοντας τους ψηφοφόρους τους. Αυτή είναι η αντινεοδημοκρατική πάλι? Η ύβριση στο κοινοβούλιο και οι συνεργασίες στα κρυφά δώματα της Βουλής? Επιπλέον, είδαμε πολύ περιέργως την ψηφοφορία από κοινού της κοινοβουλευτικής ομάδας της Χρυσής Αυγής υπέρ της φοροαπαλλαγής των εφοπλιστών. Αυτό δεν σημαίνει γλύψιμο των βαρώνων δια την νομιμοποίηση της κομματικής τους υπάρξεως? Πολύ περαιτέρω, όπως έχετε καταλάβει υποψιασμένοι μου σύντροφοι, το εθνικώς αναγκαίο να εκδιωχθούν οι κομμουνιστές του πάμε από το πέραμα επειδή προωθούν με ανθελληνικό τρόπο τα συμφέροντα των ολαταπών στην οικονομική ζώνη είναι πολύ διαφορετικό από το να φύγει ο συνδικαλισμός εν γέννη ώστε να πέσουν τα ημερομίσθια για τους Έλληνες που θα απομείνουν στα μεροκάματα της πείνας και της εξαθλιώσεως για χάρη των πατρώνων. Αυτό σημαίνει με απλά λόγια όχι εθνικισμό, αλλά τη δεξιά μεγαλαφία ενός πονηρού τσιφλικαδισμού, το κοτσαμπάσιδο της σύγχρονης κοινοβουλευτικής πραγματικότητας και της οικονομίας, οι οποίοι χρησιμοποιούν το δικό μας εθνικισμό χάρη των συμφερόντων ανωτέρων κέντρων. Ενθυμούμε αναλόγως μέρες που είναι, και χαίρομαι που μιλώ σε μέρες επετειακές της εθνεγερσίας, την περίπτωση των ακτιμώνων εκείνων ανθρώπων της Επαναστάσεως, της κλεφτουριάς, οι οποίοι έδωσαν τον αγώνα τους και μετά δεν είχαν ένα χωράφι γης για να στήσουν τη φαμελιά τους, να πάρουν τη συγκομιδή τους και μεγαλώσουν την οικογένειά τους. Οι άνθρωποι όμως που έδωσαν το αίμα τους για να μεγαλώσει το μεγάλο χωράφι της πατρίδος. Θέλω να πω δηλαδή ότι υπάρχουν ακόμα και εκεί άνθρωποι, αγνοί άνθρωποι όπως εδώ, οι οποίοι θέλουν να αγωνιστούν. Και κάποιοι δεν τους αφήνουν. Εκείνους λοιπόν τους απογόνους της κλεφτουριάς τους πήραν τα μέλη της μαφίας των ξενόδουλων κομμάτων και τους έφωναν στην πρωτεύουσα για να γίνουν τι, αν θυμίστε, οι νταΐδες και οι μπράβοι των αλληλοσυγκρόμενων συμφερόντων τους. Τάχα ότι με αυτόν τον τρόπο, είτε με το ρωσικό, είτε με το γαλλικό, είτε με το αγγλικό κόμμα, θα υποστηρίξουν την πατρίδα τους. Αναλόγως κάποια νέα παιδιά που θέλουν να είναι οι αγωνιστές και οι ακτιβιστές του εθνικισμού της εποχής μας, επισκέπτονται ένα χώρο με την ελπίδα ότι θα αγωνιστούν εκεί πέρα. Και περιέργως έρχεται η για εμάς τους εθνικιστές απόλυτη persona non grata Νταβούτογλου στην πατρίδα μας, ο άνθρωπος που αμφισβητεί όχι μόνο τη ζώνη του Ανατολικού Αιγαίου, αλλά το ίδιο το Αιγαίο και θεωρεί ότι η Τουρκία μπορεί να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα και την κυριαρχία μέχρι την Εύβοια, και δεν ανοίγει ρουθούνη και δεν γίνεται μια συγκέντρωση από τον ελόγο φορέα. Και αντιθέτως, για συμφέροντα βαρώνων που μίλαγα πριν, τουλάχιστον υποκαθεστώς υποψίας μου, 25η Μαρτίου οδηγούνται κάποιοι άνθρωποι για να διαπράξουν ένα χουλιγκανισμό σε ένα κανάλι το οποίο λειτουργεί ανθελληνικά εκείνη την περίοδο με την προβολή όντως ενός τουρκικού σύριαλ. Και λέω εγώ, μόνο ο συγκεκριμένος ολιγάρχης προέβαλε τουρκικά σύριαλ? Δεν είναι πρόβλημα ότι άλλοι ολιγάρχες άλλες ημέρες του έτους προέβαλαν τουρκικά σύριαλ ακόμα ανθελληνικότερα σε άλλες ημέρες? Δηλαδή είμαστε εθνικιστές και Έλληνες μόνο την 25η Μαρτίου? Την 24η και την 26η τι είμαστε? Είμαστε δημοκράτες? Είχαν συμφέροντα κάποιοι ολιγάρχες να πάνε κάποιοι άλλοι για να διαπράξουν το χουλιγκανισμό τους στο τηλεοπτικό διάβλο του συγκεκριμένου ολιγάρχου? Βεβαίως θα πείτε, τι να πει κανείς εκείνους οι οποίοι έχουν λησμονήσει ότι εθνικισμός σημαίνει να χύνεις το αίμα σου για την πατρίδα στο πεδίο της μάχης και όχι να χύνεις τα ούρα σου πάνω στις τζαμαρίες ενός τηλεοπτικού σταθμού για χάρη των ολιγάρχων. Ομίλησα λοιπόν περί ενός ακροδεξιού τεντιποϊσμού. Δεν θέλω να επισέλθω σε λεπτομέρειες, μόνο και μόνο τις ανέφερα να καταδείξω την πολιτική γελοιότητα ανθρώπων που αντί να αρθρώνουν σοβαρό πολιτικό λόγο, αφήνοντας τους πολιτικούς μας αντιπάλους να παίρνουν τα σκύπτρα στη διανόηση και όχι μόνο, κάνουν ενέργειες εντυπωσιασμού.
έχει υποβιβαστεί το επίπεδο ιασδήποτε σοβαράς εκδηλώσεως μιας ιδεολογικής κριτικής, αλλά θεωρώ ότι όλη αυτή η λαροτραγωδία, η οικοτραγική κατάσταση, ωφελεί για να γίνει μια ερμηνεία ψυχολογικού και ιδεολογικού χαρακτήρος. Η Σίτσα Καραϊσκάκη κάποτε είχε γράψει ένα βιβλίο, η περίφημη αυτή εθνικίστρια λογοτέχνης του Μεσοπολέμου, «Μπολσεβικισμός, ψυχικό δηλητήριο», θεωρώντας ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί να είναι μπολσεβίκοι στην ψυχή, χωρίς να κάνουν να το παραδέχονται ιδεολογικά και πολιτικά, όταν οι πράξεις τους καταδεικνύουν στοιχεία των ιδίων αυτών υπανθρώπων. Σκεφτείτε κάτι άλλο που έλεγε ο μεγάλος Φίχτε. Δεν είναι οι ιδέες των ανθρώπων που καθορίζουν το πνεύμα τους. Είναι το πνεύμα τους που διαμορφώνει τις ιδέες τους. Μήπως σε μεγάλες ιδέες σαν τη δική μας έχουν υπησέλθει παράξενοι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν χρήση αυτού του μεγαλείου μόνο και εκεί για να καλύψουν τα προσωπικά, κοινωνικά και άλλα τους συμπλέγματα. Όχι βέβαια φτύροντας την ιδέα η οποία είναι άφθαρτη, αλλά τουλάχιστον σκιάζοντάς την. Λοιπόν, εγώ θα σας πω ότι οι παλαιοί μας φίλοι είναι ψυχικά μπολσεβίκοι. Θα μιλήσω και πρέπει να το πω, όσο και αν αυτό είναι κουραστικό, για έναν ιδεολογικό ακροδεξιό μπολσεβικισμό. Οι μπολσεβίκοι, ως γνωστόν, αγαπητοί, ήσαν εκείνοι οι πλειονοψηφούντες, όπως έλεγαν από το Ρωσικό Κομμουνιστικό Κόμμα, εν αντιθέσει προς τους Μενσεβίκους, οι οποίοι ήταν οι μειονοψηφούντες. Οι Μπολσεβίκοι απεφάσισαν ως οπαδοί του Λένιν να κάνουν τι? Να θεωρήσουν ότι πραγματικοί άνθρωποι της ιδέας και του κόμματος είναι μόνο οι επαγγελματίες επαναστάτες. Αυτοί δηλαδή που πληρώνονται. Και οι υπόλοιποι που είναι κινηματικοί και θέλουν να πάνε στην τέχνη, σε άλλες μορφές δράσεως κτλ., οι Μενσεβίκοι πρέπει να φύγουν. Εν αρχή λοιπόν λιδωρήθηκαν. Μετά συκοφαντήθηκαν, στο τέλος εξοντώθηκαν. Και ηθικά και φυσικά. Τους κατέσφαξαν οι Μπολσεβίκοι. Αναλόγως και στο δικό μας χώρο έχουμε τα χρηματισμένα κομματόσκυλα που θεωρούν ότι όποιος δεν είναι στο κόμμα για να υπηρετήσει ένα παράξενο έτσι κοινοβουλευτικό πατριωτισμό είναι εχθρός της ιδέας. Και κάνουν το ίδιο. Τον συκοφαντούν, τον θύρουν, τον αλλοιώνουν. Οι Μπολσεβίκοι ήταν που εδώ στη Θεσσαλία του Κουκουέ που έκαναν αγώνα μέσα στις 4 τοίχους πρόδωσαν τον για μας απ' την άλλη πλευρά και αντίθετο Άρη Βελουχιώτη, για τον οποίο έχουμε μια ογκοδέστατη επιχειρηματολογία σε βάρος του, πλην όμως έναν άνθρωπο ο οποίος δρούσε και ζούσε καβάλα στο άλογό του. Το πρόδωσαν και αυτός κρεμάστηκε στα Τρίκαλα. Αυτοί είναι οι Μπολσεβίκοι. Και τον αναγνώρισαν 70 χρόνια μετά. Οι άνθρωποι λοιπόν αυτοί έχουν, οι άνθρωποι κοινοβουλευτικοί εθνικόφρονες, έχουν εισπράξει αυτού του είδους το ψυχικό και ιδεολογικό μπολσεβικισμό και τον έχουν κάνει κτήμα τους. Με άλλους τρόπους. Λένε, ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Ο τακτικισμός λοιπόν ευλογεί το κόμμα. 30 χρόνια άρθρα υπέρ του εθνικοσοσιαλισμού. Δεν με ενδιαφέρει αν ήθελε να τον αποκηρύξει ο λόγο κύριος. Δικαίωμά του, αλλά τουλάχιστον να μην ανεγνωρίζει με ανδρισμό την ιδέα, την υπογραφή του. Και να ορίεται όχι μόνο ενώπιον εισαγγελέων και ανακριτών, αλλά πολύ πρωτήτερα ενώπιον δημοσιογράφων ότι αυτά δεν είναι δικά του κείμενα. Όταν εμάς τους ιδίους μας πόρωνε με αυτά. Σωστά ή λαθεμένα. Οι Μπολσεβίκοι λέγουν, αγαπητοί, μισούν τους πλουσίους επειδή οι ίδιοι δεν έχουν χρήματα. Μισούν επίσης την αστική εξουσία, δεν μπορούν να την ανατρέψουν και ήδη βρίσκονται στο οικονομικό περιθώριο. Αλλά όταν παίρνουν χρήματα, όλοι ξέρουμε ότι γίνονται χειρότεροι εργοδότες. Και τότε πάντοτε κλαίγουν ακριβώς για το γεγονός ότι θέλουν να τα αποθυσαυρίζουν αυτά που κερδίζουν και να μην τα δεικνύουν. Οι κοινοβουλευτικοί εθνικόφρονες φώναζαν έξω από τη Βουλή, παλιότερα στις πορείες για τους νεκρούς των Ιμίων, συγγνώμη για την έκφραση, να καεί το μπουρδέλο η Βουλή. Και μόλις μπήκαν μέσα οι πρώην εθνικοί σοσιαλιστές, δια της υψηλής χορηγίας, των παχυλών μισθών, των άτοκων δανείων και άλλων πολλών στοιχείων, αλλά και παράξενων οικονομικών εισφορών από άλλους κύκλους, έγιναν αυτόματα καπιταλιστικοί πλουτοκράτες. Οι ίδιοι άνθρωποι όμως έκλαιγαν διαστόματος ενός παχύδερμου από την Καλαμάτα ότι μετά τα μέσα του μηνός δεν έχουν χρήματα για να πληρώσουν τα καύσιμα των πολυτελών αυτοκινήτων τους. Όπως ακριβώς κάνουν και οι Μπολσεβίκοι. Οι Μπολσεβίκοι, σοβαρό ιδεολογικό στοιχείο. Θέλω να εγείρω την ιδεολογική σας συνείδηση για να μην το ξεχάσετε, να μην το παραλείπετε και να το χρησιμοποιείτε από εδώ και μπρος διαρκώς. Οι Μπολσεβίκοι
έχουν επηρεάσει τους σύγχρονους εθνικόφρονες και τους έχουν μετατρέψει σε εθνικιστές κομμουνιστικού ηλιστικού τύπου. Προσέξτε με ποιον ανίερο τρόπο. Και αυτό είναι δάνειο από την Δυτική Ευρώπη. Τι κάνουν? Μισούν τους πλουσίους για τα χρήματα που λαμβάνουν εκείνοι, άρα για το τσέπη τη δική τους που απειλείται. Αναλόγως, οι ακροδεξιοί ξενοφοβικοί μισούν τους ξένους και τους αλλοδαπούς, για τους οποίους αξίζει χείριστη κριτική, όχι να τους μισείς, γιατί ακριβώς παίρνουν τα λεφτά μας. Αυτό είναι το επιχείρημα. Παίρνουν τα λεφτά οι πλούσιοι, παίρνουν τα λεφτά οι αλλοδαποί. Και από τους Έλληνες και από τους ιδίους. Θα μου πείτε, δεν πρέπει να γίνεται μια τρομακτική κριτική, πολύ σοβαρά, διότι αυτοί οι άνθρωποι κλέβουν την εργασία μας? Βεβαίως. Διότι απομυζούν τα ασφαλιστικά μας ταμεία? Βεβαίως. Διότι υποτιμούν και υποβαθμίζουν την ανίσχυρη κοινωνική μας πρόνοια? Βεβαίως. Διότι το ελληνικό κράτος διεξάγει αλόγιστες πατάλες για τη στέγη και τα τροφεία τους στις φυλακές όπου καταλήγουν, επειδή πολλοί από αυτούς αποδεικνύονται εγκληματίες και ποινικοί και παραβατικοί? Βεβαίως. Διότι πληρώνουν το ελληνικό κράτος το ανύπαρκτο 1.002 έξοδα για τη συντήρησή τους και την περίθαλψή τους στα νοσοκομεία? Βεβαίως. Όταν όμως, αδέλφια, το εθνικιστικό επιχείρημα εν Ελλάδη, με τον τόσο πλούσιο εθνικό πολιτισμό, εστιάζεται πρώτιστα στο γεγονός της οικονομικής ξενοφοβίας, τότε δεν μιλάμε για εθνικό ιδεαλισμό, αλλά για εθνικό ελισμό, για πατριωτισμό κομμουνιστικού τύπου. Πρέπει πρώτιστα να αναφέρεται το βιολογικό επιχείρημα, το τεράστιο πρόβλημα της επιμιξίας. Πρέπει να αναφέρεται η πολιτιστική επιμιξία και υποβάθμιση από τις ξένες αυτές υποκουλτούρες και φυσικά να ανανεώνεται διαρκώς ο μεγαλοειδατισμός μας. Η ανάγκη για την ανάκτηση των εδαφών του μείζωνος ελληνικού χώρου, άνευ των οποίων δεν μπορεί να πραγματοθεί ο ελληνικός πολιτισμός. Αυτά όμως δεν γίνονται, διότι η κατεύθυνση πλέον είναι ηλιστική. Θα είμαι κουραστικός στο ζήτημα του μπολσεβικισμού. Δεν θέλω να βλέπω ανθρώπους οι οποίοι πιστεύανε κάποτε τέτοια πράγματα με μένα και να μετατρέπονται σε άλλου είδους ανθρωποειδή. Εδώ μιλούμε επίσης ιδεολογικά περί ενός παράξενου πολιτικού δαρβινισμού. Είναι η εξάρτηση από τις συνθήκες που κάνουν οι κομμουνιστές, οι οποίοι λένε ότι ο πολιτικός αγών εξαρτάται πάντοτε από το περιβάλλον, ότι ήδη είμαστε δέσμοι των νόμων της ύλης. Είναι η περίφημη αιτιοκρατία. Τρομακτικό λάθος. Το έχουν αναγάγει σε πολιτική τους ύπαρξη οι ίδιοι ακροδεξιοί Μπολσεβίκοι. Λένε ότι προσαρμοζόμαστε στις συνθήκες και γι' αυτό το κάνουμε και αλλάζουμε. Αυτές είναι οι πολιτικές μεταμορφώσεις του Οβιδίου όμως. Γιατί στο τέλος μεταμορφώνεσαι σε κάτι που εξ αρχής μισούσες. Εμείς πιστεύουμε στην ανώθευτη φιλετική ιδέα και στην πνευματική αυθεντικότητα όπως αυτή επιβάλλεται από το συγκεκριμένο φιλετικό μας δόγμα. Οτιδήποτε αντίθετο σημαίνει, όπως είπα και προηγουμένως, τακτικισμό. Και ο τακτικισμός οδηγεί σε πολιτικό οπορτουνισμό και σε ιδεολειψία προσαρμογής. Λένε, ναι, δεν πειράζει που μας κατηγορούν. Πληρώνουμε το τίμημα ότι μας λένε ότι έχουμε ροζ ξενοδοχεία, ότι κάποιοι δικοί μας, ας πούμε, εκεί πέρα μπορεί να αγκαλιάζουν αλλοδαπές τέρες, ότι όπως διαφαίνεται από κάποιους διαλόγους τουλάχιστον που μαγνητοσκόπησε η ΑΕΠ, θέλω να πιστεύω ότι δεν είναι αλήθεια, αλλά λέγεται ότι μέλη τους βίασαν μια κοπέλα στην τοπική Σπάρτης. Δεν μπορώ να συζητώ καν για αυτά. Υποβαθμίζω το επίπεδο, τα αναφέρω. Και δεν αντιδρά ούτε ένας άνθρωπος. Ούτε ένας τέλεχος δεν παραιτείται. Δεν κάνει μια δημόσια διαμαρτυρία να διαχωρίσει τη θέση του. Είναι πολιτικός ειδικισμός να θέλουμε να μην συμβαίνουν αυτά τα πράγματα και να μεταγιοθετήσουμε στο μέλλον. Και ποια πολιτική κομματική αναγνώριση μπορεί να υπερβαίνει τέτοια είδους ανηθικότητα? Ωστόσο, τα καλύπτουν όλα αυτά με το επιχείρημα της επιτυχίας. Πάμε καλά. Έχουμε ποσοστά. Δεν πειράζει που ξεφτελιζόμαστε. Ναι, αλλά αγνοούν τι έλεγε ο Σικουτρής, ο μέγας φιλόσοφος της Ελλάδος και ιδρυτής επί της ουσίας της επανεισαγωγής του φιλοσοφικού εθνικισμού στη σύγχρονη πραγματικότητα. Η επιτυχία, λέει, δεν είναι πάντοτε νίκη. Η νίκη συνυπάρχει κάλλιστα με την αποτυχία στους αντικειμενικούς σκοπούς, καθώς η αποτυχία των 300 στα Θερμοπύλας. Αυτή είναι η ιδεολογία της πατρίδος μας. Και όχι κομματική εκλογική εξαργύρωση. Αλλά αυτά αγνοούνται. Αγνοούνται από ανθρώπους οι οποίοι θεωρούν πάλι ως Μπολσεβίκοι το δόγμα, την υπεραξία, ότι η πολιτική είναι η τέχνη του εφικτού. Ο οποίος φαινομενισμός που έχει αναχθεί σε πολιτικό ρεαλισμό. Λάθος. Η πολιτική δεν είναι η τέχνη του εφικτού για τους εθνικιστές. Για μας ο επικερδέστερος ρεαλισμός είναι ο προσανατολισμός στον ιδεαλισμό. Και για να μιλήσω με ιστορικούς όρους της επετείου, δεν έπρεπε να γίνει η Επανάσταση του 21?
Μα λέγαν όλοι ότι δεν είναι εφικτή. Ακόμη και οι μετέπειτα επανειδρυτές της πολιτικής εισαγωγής του ελληνικού κρατηδίου, όπως ο Καποδίστριας, την είχαν παραγράψει. Δεν τη θεωρούσαν εφικτή μέσα από το φαναριωτισμό τους. Κι όμως μια δράκα ανθρώπων έδωσε το στίγμα της πίθας για να ανάψει μεγάλη πυρά. Δεν έπρεπε ακριβώς επειδή δεν ήταν εφικτή να γίνει άμυνα στα τείχη στις επάλξεις της Κωνσταντινούπολεως? Έπρεπε όλοι να κρυφτούν στα μοναστήρια? Όχι. Έκαναν όλοι το καθήκον τους. Με ανάλογο λοιπόν πολιτικό ανορθολογισμό, που δεν είναι μπολσεβικικός, ο ήρωας αγνός αγράμματος φουστανελάς, που δεν μοιάζει καθόλου με το δικολάβο ψαλιδό κολορεαλιστή του Κοινοβουλίου, με την καρτεσιανή λογική και με τη χρησιμοθυρική εξυπνάδα, ο οποίος ειρωνεύεται την Επανάσταση, τι έκανε με πολιτικό ανορθολογισμό? Για να σταματήσουν οι τουρκαλάδες να κατακριμνίζουν τους ναούς μας, να σπάνε τους κύονες και να εξορρίτουν από εκεί το μολύβι με το οποίο έφτιαχναν τα βόλια, έφτασαν στο σημείο να δώσουν οι ίδιοι βόλια στους Τούρκους για να πληγωθούν από αυτούς, μόνο και μόνο για να μείνουν ακέραια τα μνημεία των Ελληνάδων προγόνων. Διότι, αγαπητοί, ο εθνικισμός δεν είναι ωφελημισμός. Όπως η ποίηση δεν έχει καμία σχέση με τη στατιστική. Έφτασαν λοιπόν κάποιοι άνθρωποι μέσα από την ιδεολογία του μπολσεβικικού προτσές, της διαδικασίας, της διαλεκτικής της αρνήσεως, που λέει ο Μπολσεβίκος ότι το παλαιό πρέπει να καταστρέφεται χάριν του νέου και το νέο να υποκαθιστά το προηγούμενο, γιατί μόνο έτσι έρθει η ανάπτυξη. Να περάσουν πολλά στάδια εθνικοσοσιαλισμού, εθνικοκοινωνισμού, εθνικού λαϊκισμού, να γίνουν στο τέλος βασιλικοί. Ο Μιχαλολιάκος, ο οποίος δεν έκανε μία πολιτική ενέργεια στο πεζοδρόμιο ποτέ μαζί μας και μας άφηνε να σκοτωνόμαστε τρώγοντας σουβλάκια μέσα στο σπίτι του και στους 4 τοίχους του γραφείου του, μόλις είδε τον Δέος Βασιλιά να κατεβαίνει ή να αποπειράται να κατέβει, όπως είχε κάθε δικαίωμα ο άνθρωπος, στην προκυμαία του Γηθίου, άρχισε να πετάει πεπόνια από ένα κινητό μανάβικο για να του δείξει ότι εδώ είμαστε και έχω μια ομαδούλα και μη σε νοιάζει. Μετά να μετατρέπεται σε χουντικό κατά το δοκούν, άλλοτε βρίζοντας τους Απριλιανούς και τον Τερτιλή, άλλοτε υποστηρίζοντάς τους. Και στο τέλος να φτιάξει ένα ξενοφοβικό κόμμα, χαλάλι του να το κάνει, αλλά μετά να μπαίνει στην ίδια τη Βουλή μέσα σε αυτόν τον αιώνιο πολιτικό δαρβινισμό, τις κομματικές μεταμορφώσεις του Οβιδίου που σας περιέγραψα, και να δηλώνει αυτός και οι βουλευτές του ότι είναι αντιφασίστες και να κατηγορούν τους δημοκράτες βουλευτές ότι είναι φασίστες εκείνοι, και οι ίδιοι να δηλώνουν ότι σύμμαχος της γεωπολιτικής μας πλέον εξόρμησης στα πετρέλαια του Αιγαίου είναι το Ισραήλ. Και να έρχεται ένας Γούδης, ο οποίος γράφει ποίηματα για τον Ισραήλ και για τους Εβραίους της Διασποράς, και ο οποίος αποκαλούσε λίγο πολύ, αν όχι εγκληματία πολέμου, τον ήρωα Τερτιλή, ένα παράξενο άνθρωπο που δεν κάνει για τη δημοκρατία μας, και να λέγουν αυτοί οι άνθρωποι ότι είναι απλώς δούριος ύπος, ότι κάνουν αυτό που κάνουν μόνο και μόνο για να κοροϊδέψουν το σύστημα, να παίρνουν τις ψήφους τις δικές σας, αλλά εν τέλει να γίνονται ως ξεκάθαρα μέλη του συστήματος. Θα πω ένα τελευταίο για τον πολσεβικισμό τους. Σας κουράζω με τα ιδεολογικά, αλλά εγώ θεωρώ αυτά την αναγκαία. Δεν υπάρχει ιδεολογία σήμερα στον εθνικισμό. Γι' αυτό αυτοκαταστρεφόμαστε. Θα φουσκώσουμε ποσοστιαία και ξαφνικά θα σκάσουμε με μια καρφίτσα που θα μας βάλει το σύστημα, που τη βάζει όποτε θέλει για να κοροϊδέψει. Ενώ αν υπήρχαν σκληροί πυρήνες ιδεολογικοί δυνατών ανθρώπων της ιδέας, το σύστημα δεν θα μπορούσε να κάνει τίποτα, γιατί θα ελέγχονταν όλοι από το κομματικό ματρί. Ποιος είναι λοιπόν το τελευταίο ίχνος μπολσεβικισμού τους? Είναι αυτός ο περίφημος δημοσιογραφικός λόγος. Έχουμε μια τεράστια εθνική φιλολογία. Δεν λαμβάνουν όρους αυτοί κατά την άρθρωση του πολιτικού τους λόγου. Ούτε από τη λογία μας κληρονομιά, ούτε από το ζωντανό πλούτο της δημότου παραδόσεως. Αλλά μιλάνε μέσα από τη σοφιστία του ελιγμού, την κομματική τρίπλα και την ξύλινη πολιτικάτικη γλώσσα, κατά πρώτον, εφήμερα. Χωματερές, σκουπίδια, φυτοφάρμακα, εκλογικές ποσοστώσεις, στατιστικές, λογιστικός έλεγχος, τοκοχρεωλήσια. Τι θα σας μείνει από αυτά όταν σταματήσετε να τα ακούτε? Θα βγείτε μορφωμένοι από πατριωτισμό? Για σκεφτείτε το λιγάκι. Μιλάνε επίσης αφηρημένα. Έχουν υιοθετήσει την πολσεβικική ορολογία, η οποία πρώτα αφομοίωσε τους ιδίους τους δεξιούς, έπιασε τους ακροδεξιούς. Οι κρίσεις, οι ταυτότητες, οι πολιτικές, οι δράσεις. Τι είναι αυτές οι κυρίες στον πληθυντικό? Αυτό είναι πολσεβικισμός. Αφηρημένες έννοιες που λαμβάνουν πληθυντικό αριθμό για να γίνουν ποσοτικές. Είναι η μανία του αριθμού, της κατάκτησης. Τελευταία, ο κάθε κομματικός μπούλης μίλησε και για bullying.
Εθνικιστικός λόγος. Πέρα από την αξία που έχει το επιχείρημα άλλο. Εθνικιστικός λόγος. Αυτό θα μείνει όταν θα σταματήσουν να μιλάνε. Πίσω από όλα αυτά, αγαπητοί, για να κλείσουμε τα βαριά ιδεολογικά, κρύβεται η υποκουλτούρα των Ιακωβίνων της Γαλλικής Επαναστάσεως. Κρύβεται το τσιτάτο των Πολσεβίκων. Κρύβεται η προλεταριακή συνθηματολογική ψυχή ανθρώπων οι οποίοι ακριβώς δεν μπορούν να προσεγγίσουν τον πολιτικό εθνικό μύθο, δεν παράγουν επαναστάτες διανοούμενους που να μπορούν να πεθάνουν για μια ιδέα την οποία την γνωρίζουν σε βάθος, αλλά παράγουν κομματικούς καλοκαιροκένταυρους και ρομποτάκια. Έρχομαι στο προκείμενο, αργά και κουραστικά, και προκαλώ την κρίση σας. Ξέρετε ότι αν ήθελα, είπα δεν θα μιλήσω πολύ για τα προσωπικά, θα μπορούσα να εισέλθω στην κομματική αγκάλη όλων εκείνων που με περίμεναν επί έτη και νόμιζαν ότι θα ξεχάσω τις ρουφιανιές, τις βρωμιές και τις καταδόσεις και τις συκοφαντίες και θα συμμετάσχω σε ένα κοινοβουλευτικό εσμό. Ότι θα πάω μαζί τους, θα με αποθεώσουν μέσα από αυτόν τον θίασο της κωμωδίας, θα πάρω ψήφους, θα είμαι πολύ ψηλά, θα έχω χρήματα και θα αναγνωριστεί το παρελθόν μου. Τους απαξίωσα όλους. Ούτε καν τους συνάντησα. Σκεφτόμουν όλα αυτά που γίνονται και βλέποντας πολύ μακρύτερα μέσα από τις συνθήκες του πόνου μου και των βιωμάτων μου, θέλησα να απέχω. Και τώρα θεωρώ ότι επιβεβαιώνομαι. Λέγουν ότι πάνε καλά τα πράγματα επειδή γινόμαστε πολλοί. Εγώ θα σας πω τη δική μου γνώμη. Εγώ βλέπω άλλα. Οι πλειοψηφικές αποφάσεις στη Βουλή έχουν καιρό τώρα, όπως ξέρετε και ήδη, υποκατασταθεί από υπερεθνικά κέντρα περιφερειακής, ευρωπαϊκής και όχι μόνον υποταγής. Το δε περιβόητο διακύβευμα περί δημοκρατικής πολιτείας έχει καταντήσει κούφιο μύδι. Οι πατρίκοι του καπιταλισμού και οι φεουδάρχες της ολιγαρχίας παρατηρούν τις κομματικές συνελεύσεις μηδιώντας μέσα από τα θωρακισμένα τους γραφεία. Την αποδόμηση ενισχύει επίσης η ακατάφραχτη εισβολή λαθρομεταναστών από τις οδούς και τις ατραπούς που τόσο το καθεστώς των δεξιών όσο και το κράτος των αριστερών δεν θα φράξει ποτέ. Έτσι, εισδύοντας ο χρηματιστικός πολιτισμός άνωθεν και ο μπολσεβικικός διεθνισμός κάτωθεν, το γραφικό πλέον αυτό κέντρο αποφάσεων αφεληνίζεται στο έπακρο. Το μόνο που του έχει απομείνει είναι ένας εσμός επιστημόνων του θετικισμού, συνταγματολόγων, οικονομολόγων της κακιάς ώρας, εκλογολόγων, διεθνολόγων και άλλων μπλαμπλάδων, ως επίσης και ένας εσμός δημοσιογράφων της άψυχης γραμματείας του διαφωτισμού, για την οποία έκανα λόγο προηγουμένως, οι οποίοι ως περτοριανοί βεβαίως των προηγμένων ολιγαρχών στα κανάλια, το μόνο που κάνουν από κοινού με τους υπόλοιπους, σε αυτό το κούφιο μύδι, είναι να τους ζωγραφίζουν το τσόφλι του. Επιπλέον, στη σχέση του απλού εθνικιστού με τον κοινοβουλευτικό του εκπρόσωπο, αυτό που πολιτική ορολογία λέει ταύτιση, δηλαδή πολιτική ταυτότητα και σύνδεση, έχει εκμηδενιστεί. Η δε μεταξύ τους φυσική αντινομία διευρύνεται από το γεγονός ότι οι άνθρωποι αυτοί τείνουν να ικανοποιούν περισσότερο τους εργοδότες τους και να μοιάζουν με εκείνους παρά με εκείνους που ψηφίζουν. Μα πώς θα πει κάποιος? Είναι όπως ένα μαγαζί, ρε παιδιά, σε μια επιχείρηση. Τι κάνει ο καλός υπάλληλος? Προσπαθεί να μοιάσει με τον εργοδότη. Και τι του φέρνει? Πελάτες. Εν προκειμένου κοινοβουλευτικοί εθνικόφρονες, ως καλοί υπάλληλοι του συστήματος, στο οποίο έχουν ενταχθεί, προσπαθούν στον μεγάλο αδελφό εργοδότη τους να του προσφέρουν ως πελάτες εκείνους που επί χρόνια ήταν εθνικιστές εξοκοινοβουλευτικοί, αντικοινοβουλευτικοί. Και τους μετατρέπουν σε πελάτες πλέον εκλογικά της Αγίας ημών Δημοκρατίας. Αν λοιπόν χρήζουμε αντιθέσεως απέναντι σε αυτό το φαινόμενο, αυτό σημαίνει ότι πρέπει εμείς οι ίδιοι να γίνουμε σιγά σιγά, αργά αλλά προσεκτικά, το καθ' αυτό υποκείμενο μιας επαναστατικής διαδικασίας και όχι να χρεώνουμε στον νυν βουλευτή που έχει και από καιρό βολευτεί το άλοθη της δικής μας πολιτικής αδρανείας. Δείτε το σφαιρικά. Σε συνθήκες απόλυτης δημοσιογραφικής πιέσεως, επικοινωνιακής τρομοκρατίας, αλλά και μικροκομματικής κινδυνολογίας, το 40%
του συνόλου εκλογικού σώματος δεν προσήλθε στις κάλπες. Κάποιοι λοιπόν συνειδητά απαξιώνουν όχι την απλή κομματική συσπήρωση, αλλά τη δημοκρατική συσπήρωση και οδηγούν σε δημοκρατική συρρίκνωση. Επιπλέον, πολλοί από αυτούς που ψηφίζουν με έναν τρόπο απαξιωτικό, συνήθως τελευταία, για να βάλουν ανθρώπους οι οποίοι θα προσβάλλουν το ίδιο το κοινοβούλιο, για να βάλουν το άχτη τους. Δεν έχουμε λοιπόν προσαρμογή στα εκλογικά δεδομένα. Προσέτη δε, όλος αυτός ο κόσμος είναι εμποτισμένος με μια καχυποψία εις ό,τι αφορά κάθε κοινή πρόταση ορθολογική και τετριμένη. Το μόνο που τιμένει λοιπόν είναι η εναλλακτική πρόταση. Εδώ λοιπόν και το κομβικό σημείο. Η δική μας τάση δεν θα πρέπει να είναι η απόπειρα κάποιων ανθρώπων που θέλουν να υποκαταστήσουν κάποιους άλλους για να τους πάρουν το εκλογικό ψωμί, αλλά που αδιαφορώντας για αυτούς, όσο και για τους άλλους που εκείνοι ανταγωνίζονται, να φτάσουν κάποτε στο σημείο να τους καταργήσουν κάποτε όλους. Είναι αναγκαίο λοιπόν ο όποιος εθνικός αγώνας να μεταφερθεί και να διαχειριστεί στην κοινωνία και όχι στην ελεγχόμενη Βουλή. Στην εργασία και όχι στα τηλεοπτικά παράθυρα. Στις βιβλιοθήκες και στα πανεπιστήμια και όχι στις τοπικές οργανώσεις. Στην ελληνική φύση και στο πεζοδρόμιο, όπου ελοχεύει για δράση η εθνική ψυχή και όχι στο γραφείο του κομματάρχου, συγγνώμη, τηλεφωνικά, όσοι ήθιστε για οικονομικούς λόγους με δίθεν εχθρούς, τάχα φίλους, προκειμένου να κλείσει παράξενες συμφωνίες την ιδία ώρα που οι άλλοι που σιγοντάρουν από κοντά στις μάτους στις κομματικές καρεκλίτσες του πολιτικού καφενείου ζητάνε να αρπάξουν και εκείνοι. Έχουμε υποχρέωση να εξοντώσουμε το φαναριωτισμό από τις τάξεις μας και να ανανεώσουμε το πολιτικό όραμα της κλεφτουριάς. Σας έχει παράξενο? Και όμως, αυτό είναι, αδέλφια. Σκοπός δεν είναι να γίνουμε σαν τους προηγούμενους. Πολιτικό όραμα της κλεφτουριάς σημαίνει να ανανεώσουμε, είναι ένας υψηλός πολιτικός σχεδιασμός, επιπλέον όμως σημαίνει ανανέωση της ηθικής της αρενοπότητος, της ηθικής δρόμης του παλικαριού, όσο έγραφαν και οι παλαιοί. Και αυτό είναι τόσο σπουδαίο γιατί κάποιοι άλλοι το ανέσυραν τόσο από τον ηρωικό πολεμικό οργανισμό του άστεως της αρχαιότητος, όπως ο Σικουτρής, όσο και από τις μεσαιωνικές πρόνοιες των Βυζαντινών ακριτών, η ιδεολογική μας και πολιτική μας πρόγονοι. Ποιοι? Τα σπαράγματα των μεταρρυθμίσεων του Γεωργίου Πλήθωνος του Γεμιστού. Να μιλήσουμε για ελληνικό εθνικό σοσιαλισμό. Οι εθνικιστές πλατωνικοί που μετέβησαν στη διασπορά και ίδρυσαν την Ευρωπαϊκή Αναγέννηση. Οι ουμανιστές μας. Οι ιδεαλιστές πολύ αργότερα φιλικοί. Οι συνωμότες πιο μετά ρομαντικοί επαναστάτες της Εθνικής Εταιρείας. Οι αυταρχικοί κοινωνιστές του Μεσοπολέμου. Τέλος, γιατί να μην το πούμε, η ανατροπή Απριλιανή. Δράτω με επομένως της ευκαιρίας από τη συγκερνή επέτειο της Εθνικερσίας που έχει να κάνει με αυτές τις ημέρες για να θυμίσω τους τρεις βασικούς τους φορείς εξαιτίας των οποίων οδηγηθήκαμε στην αποκατάσταση του γένους. Ας το πούμε γιατί από εκεί πρέπει να εμπνεόμαστε. Τρία σώματα. Το πνευματικό σώμα. Το απετέλεσταν οι ουμανιστές συμπατριώτες της διασποράς που άνοιξαν τις ατραπούς του εθνικού πολιτισμού, εις τις οποίες αργότερα έσυραν το άρμα του πολιτισμού τους οι προφήτες του ελληνισμού, του νεοελληνισμού ποιητές μας, και στο οποίο συνέδεσαν αυτή την παράξενη παγανιστική δημόδη παράδοση με το άρμα του πολιτισμού οι χαμηλόβαθμοι χριστιανοί ιερείς, όταν οι υψηλόβαθμοι εκκλησιαστικοί αξιωματούχοι με πολιτικό ορθολογισμό και όχι ανορθολογισμό όπως οι χαμηλοί ιερείς που πολεμούσαν για την πατρίδα συνεργάζονταν με την υψηλή Οθωμανική πύλη προκειμένου να εξαρτώνται πολιτικά, όπως και σήμερα. Δευτερευόντως, το πολιτικό σώμα. Ποιο είναι το πολιτικό σώμα? Το συνεκρότησαν ως γνωστόν τα μέλη και τα στελέχη της Φιλικής Εταιρείας. Άνθρωποι οι οποίοι είχαν χρήματα, γιατί μιλάγαμε πριν για οικονομικό, για εθνικό υλισμό και εθνικό ιδεαλισμό, και τα συνέτρεψαν όλα, όπως και η κλεφτοριά συνέτρεψε τη σωματική της ύλη, για μια ιδέα που για τους πολλούς μπορεί να μοιάζει άπιαστη. Το γένος, η ελευθερία. Το πολεμικό σώμα όμως, το πολιτικό σώμα, ζητώ όμως, το συνεκρότησαν επίσης και οι μνήμες της κοινοβιακής παράδοσης της επαρχίας, ένας εθνικός, ελληνικός σοσιαλισμός,
που ήταν απότοκος του Βυζαντίου. Μαζί επίσης με την ηγεμονική αυτοοργάνωση λιγοστών περιοχών της Ελλάδος, οι οποίοι συνεκροτούσαν αδούλωτο εθνικιστικό αλυτρωτισμό. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι έφτιαξαν το ιδιότυπο πολιτικό σώμα μέσα από το οποίο γεννήθηκε μια ιδέα. Κρατήστε, αυτή είναι η πολιτική. Θα μπερδευτούν πολλοί. Και τρίτον, το ζώο πολεμικό σώμα. Οι γνωστοί επαναστάτες που έξαν το αίμα τους για την πατρίδα. Αυτοί υπήρξαν, αγαπητοί, οι φορείς της εμπνεύσεώς μας. Αυτούς τιμούμε αυτές τις ημέρες. Δεν τιμούμε κάποιους φαναριώτες οι οποίοι καταδίκαζαν την Επανάσταση και όπως άλλοι φαναριώτες σήμερα μας λένε να ταυτιστούμε με την κρατική ενσωμάτωση. Αυτοί οι άνθρωποι έλεγαν κάντε αγώνα. Μην μπείτε μέσα στο κράτος όπως έλεγαν οι φαναριώτες, οι οποίοι δίδαξαν τη διείσδυση, τον εισοδισμό, το να ταυτιστούμε με τα υψηλά πολιτικά κλιμάκια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και σιγά φθύροντας τάχα ως δούριος ύπος το καθεστώς εκ των έσω, αυτό να πέσει σαν όριμο φρούτο. Λάθος. Αυτό λένε και οι κοινοβουλευτικοί εθνικόφρονες σήμερα με τον γνωστό τους φαναριωτισμό. Όμως εμείς δεν γιορτάζουμε τον Μαύρο Κορδάτο και τον Κολέτη. Εμείς σήμερα γιορτάζουμε τους ήρωες, τους πνευματικούς ανθρώπους της Επανάστασης, τους πολιτικούς της, που ήταν αγωνιστές. Γιατί σήμερα λοιπόν να μην υιοθετούμε το δικό τους πολιτικό όραμα και να υιοθετούμε το πολιτικό όραμα των φαναριωτών με ψαλιδόκολο κουστούμι του Κοινοβουλίου? Αυτό, αγαπητά αδέλφια, δεν είναι δούριος ύπος. Αυτό είναι κρατικός εισοδισμός. Διότι δούριος ύπος ή το πολεμικό όχημα μιας εθνικής διπλωματίας, το οποίο το επάνδρωναν φιλοθάνατοι πολεμιστές και ρασιθάνατοι μαχητές και όχι δηλωσίες μετανοίας. Παραδόξως όμως, όπως εκείνοι έλεγαν πατριωτικά λόγια, ο Κολέτης μιλούσε για τη μεγάλη ιδέα, πιο πολύ από όλους. Έτσι μιλούν για μεγάλη ιδέα σήμερα και κάποιοι άλλοι, όπως οι φαναριώτες. Μην τους εμπιστεύεστε. Οι φαναριώτες και οι πολιτικάντες στους οποίους αναφέρθηκα μηχανοραφούσαν για να εξοντώσουν και το κατάφεραν. Και τον Ανδρούτσο και τον Καρεσκάκη. Παραλίγων και τον Νικηταρά και τον Κολοκοτρώνη. Και οι σύγχρονοι φαναριώτες αποπειρώνται να μας εξοντώσουν με άλλους τρόπους, όταν με συκοφαντικές καταθέσεις ήδη πίσω από την πλάτη μας, πρώην υποτιθέμενοι σύντροφοι μηχανοραφούσαν για να μας οδηγήσουν στα κάτεργα. Πολιτικό όραμα, γερά θεμέλια. Τι έκαναν κάποτε σύντροφοι οι αριστεροί στην Ιταλία? Γυρίστε οι παλαιότεροι λίγες δεκαετίες πριν. Είδαν ότι η Ρώμη είναι μακριά, το ίδιο και η Βουλή της. Κάθε φορά που πάνε οι βουλευτές οι αριστεροί μες στο Ιταλικό Κοινοβούλιο, είχαν παρατηρήσει ότι ξεφυλίζονται. Ότι οδηγούνται σε μια σταδιακή αστική παρακμή. Και είπαν το εξής. Αυτή τα κυβερνητικά διατάγματα, εμείς την περίφημη σοσιαλιστική αυτοδιοίκηση στα εργοστάσια. Δηλαδή, το ντουαλίσμο del potere, ο διαδεσμός της εξουσίας. Αφήστε τους να βγάζουν κυβερνητικά διατάγματα, τα οποία είναι συνήθως και αντεργατικά, αλλά εμείς, και το κατόρθωσαν οι αριστεροί της Ιταλίας, τότε οι κομμουνιστές, θα διοικούμε και θα κυβερνούμε στο συνδικαλισμό της εργασίας. Και παρέλυαν πράγματι τότε την οικονομία, σάρωναν τα πεζοδρόμια, την ίδια ώρα που άλλοι έπαιρναν ποσοστά και νικούσαν. Και φυσικά αποδομούσαν την εξουσία. Αργότερα, με την ιδεολογική ηγεμονία της χώρας, στην οποία τους παρέπεψε ο Γκράμψη, πήραν και τη διανόηση και στο τέλος, σιγά σιγά οι κομμουνιστές, εκεί που δεν είχαν ποσοστά, άρχισαν με την παράλληλη εξουσία να αποσαρθρώνουν τον εθνικό ιστό της χώρας και να την οδηγούν σε αποτελμάτωση. Αργότερα τα περίφημα ποσοστά του Μπελιγκουέρ και των υπολείπων, με τα οποία γιγαντώθηκε το Κομμουνιστικό Κόμμα, είχαν βασιστεί ακριβώς σε αυτήν τη σιγανή σταθερή προπαγάνδα. Σκεφτείτε αν μπορούσαμε κι εμείς να κάνουμε αυτό που έκαναν τελικά οι Ρώσοι κομμουνιστές σήμερα. Λέγαμε ότι είναι λίγοι, ότι έχουν μια μικρή ποσόστοση του 3%, ότι δεν έχουν τίποτα. Κι όμως αυτή δεν ήταν η πραγματική αντανάκλαση της ευρείας κατακτήσεως που είχαν επιτύχει στη σχολική παραπαιδεία, στα πανεπιστήμια, στη στρέβλωση της ελληνικής ιστορίας, στη μόδα, στον αθλητισμό ακόμα. Πολύ περισσότερο στις τέχνες, στα γράμματα και στις επιστήμες. Τα είχαν σαρώσει την ίδια ώρα που οι δεξιοί και οι υπόλοιποι έτσι κεντρώοι έπαιρναν υψηλές ποσοστώσεις στο κοινοβούλιο. Και αποδομούσαν τον εθνικό ιστό της πατρίδος μας, αλλάζοντας την κουλτούρα. Σιγά σιγά οι δεξιοί, κυρίως οι δημοκράτες, υιοθετούσαν την κομματική και δημοσιογραφική ορολογία των αριστερών. Και στο τέλος ήρθε το χάος. Η εξουσία τους παρεδόθη
με την κατάλληλη βεβαίως ιστορική συγκυρία, ως ώριμο φρούτο. Γιατί λοιπόν εμείς να πρέπει να γίνουμε σαν εκείνους που έχασαν τα πράγματα και όχι σαν εκείνους που τα κέρδισαν? Δηλαδή, να μετεκενώσουμε τις αξίες της εθνικερσίας στους τομείς που προανέφερα και αντί να αφήνουμε τους αριστερούς να αλωνίζουν, να τα στοιχειώσουμε τις αρχές των σωμάτων αυτών μέσα στους τομείς αυτούς, εμψυχώνοντάς τους εθνικά. Το ξεκίνησαν κάποιοι Γάλλοι με τον Αλέν ντε Μπενουά, ασχέτως της κακής εξελίξεως. Αλλά το περίφημο ιδεολογικό κίνημα της Γκρές έβαλε τις ιδεολογικές και πολιτιστικές βάσεις, χάρη τις οποίες αργότερα ο Λεπέν γιγαντώθηκε. Με όποιο αποτέλεσμα διαφθοράς και παρακμής του εθνικού μετώπου. Αναλόγως λοιπόν και εγώ δράτω με της ευκαιρίας για να δηλώσω ότι η μοναδική απόπειρα ανατροπής θα πρέπει να είναι μια τέτοια κατεύθυνση. Διαπιστώνω την ανάγκη δημιουργίας αναλόγως 3 σωμάτων από τα οποία εμπνεόμαστε από την εθνικερσία. Ενός πνευματικού σώματος, το οποίο θα το αποτελούν πολιτικοί διανοούμενοι, ιδεολογικοί φιλόσοφοι, λογοτέχνες, ποιητές. Γιατί εμείς να είμαστε άχρηστοι και να παραδίδουμε την πνευματική εξουσία στους αριστερούς? Ιστορικοί, συνεκροτημένο από ιδρύματα εθνικής γεωπολιτικής, ελληνικής παραδόσεως, εθνικής αισθητικής, ραδιοφωνικούς και υψηλής καλλιεργίας διαδικτυακούς τόπους. Μόνον έτσι θα πάψει η ηγεμονία των αριστερών στην διανόηση και θα επαναδιατυπωθούν επιτέλους οι αρχές του εθνικού κοινωνικού μύθου. Εν συνεχεία, αυτό που ίσως να αρχίζει να γίνεται και πρέπει να διευρυνθεί, ένα πολιτικό σώμα. Όχι όμως, αδέλφια, αποτελούμενο από εθνικιστές διασπαρμένους και πλάνητες, αλλά από ενταγμένους σε φορείς συλλογικής αυτοοργανώσεως, με εντοπία συνήθως ιδιότητα, που θα προωθούν τον ελληνικό ακτιβισμό. Έχουν χαθεί τα πάντα. Δεν ξέρω ποιοι είναι πιο εθνικιστές. Αυτοί που κάθονται και λένε να φύγουν οι τοκογλύφοι από την Ευρώπη και το λένε μέσα από το κομματικά τους γραφεία στην Ελλάδα, ή κάποιοι αριστεροί στη Γερμανία που συγκρούνται με την αστυνομία εναντίον των τοκογλύφων μέσα στην ίδια τους την έδρα και εναντίον των τραπεζών. Έχω τεράστια απορία. Νιώθω ιδεολογική σύγχυση. Ποιοι είναι τελικά, ποιοι είναι οι εθνικιστές? Τι είναι περισσότερο εθνικιστικό? Να παίρνεις υψηλό μισθό και να κατηγοράς τον φασισμό? Ας τον φασισμό, μην τον αναφέρεις καν, εφόσον δεν θέλεις να σε εμποδίζει στην ηδεολογική σου προσπάθεια, στην πολιτική σου προσπάθεια. Ή εκείνοι οι οποίοι, παρότι αριστερείς, παρότι πολέμοι μας, βάλουν κατά του γνωστού δυνάστου μέσα στην ίδια του την έδρα. Ηρωικό ακτιβισμό λοιπόν. Φορείς τέτοιοι, οι οποίοι θα προβάλλουν τη συλλογική αυτοοργάνωση και επιπλέον μέσα από αυτή την ιδιότυπη γεωγραφική δομή που θα εξαπλώνονται, θα απηχούν την πολιτιακή δομή της ελληνικής πολιτικής γεωγραφίας, διότι έτσι προσαρμόζεται το ακτινογράφημα του πολιτικού ασυνειδήτου των αρχαίων πόλεων κρατών. Εμείς πιστεύουμε σε έναν αριστοκρατικό εθνικισμό, σε έναν εθνικισμό αξίων που δεν διορίζονται από έναν κομματάρχη ο οποίος προωθεί την οικογενειοκρατία. Να μην αναφέρω λεπτομέρειες τώρα. Και πάρα πολλοί σοβαροί άνθρωποι που είναι εκτός αυτού του κοινοβουλευτικού φορέως ή και εντός του διαπιστώνουν ότι δεν μπορεί να ακουστεί η φωνή τους. Η φωνή όμως θα ακουστεί μόνο όταν κανένας πάρει ένα μετερίζει και μέσα από αυτό αγωνιστεί για να δείξει την αξία του, ούτως ώστε η συμμαχία στο μέλλον σε έναν πολιτικό εθνικό φορέα από αυτού του είδους την ιδεολογική προώθηση να είναι το αποτέλεσμα της ισορροπίας των δυνατών και όχι του διορισμού. Τέλος, προτείνω έναν αθλητικό οργανισμό, ένα αθλητικό σώμα. Για να μην μιλήσουμε δημοσίως από βήμα που ποινικοποιείται για εκείνο που πρέπει να λέγεται δράση. Με βάση τη θεωρία της εθνικής ενεργείας του Μεσοπολέμου, από νόμιμους συλλόγους εκγυμνάσεως, φυσιολατρίας, κοινωνικού αλτρουισμού, εθελοντισμού, για να προωθηθεί το εθνικό κάλος της Ολυμπιακής αισθητικής των προγόνων μας, με ό,τι αυτό συμβάλλει, και να εισδύσουμε στην αγκάλη του ελληνικού τοπίου, αφήνοντας στην άκρη την Τζουμεντούπολη, αυτό είναι εθνικισμός. Ούτως ώστε εκεί να συναντήσουμε το μυστήριο του ελληνικού αίματος και των ελληνικών μνημείων της παραδόσεως. Αυτό σημαίνει μια ζώση πολιτική οντολογία άλλου ρυθμού και είδους και ακόμη περισσότερο μια ελληνική οικολογία αποκαθαρμένη από τα χυπικά και φιλιστικά σύνδρομα της δυτικής παρακμής. Αυτά τα μονοπάτια, αδέλφια, που μπορούν να συζητηθούν ευρύτερα αργότερα, μπορούν να προωθήσουν την ένωση των εθνικιστών.
τη συσσωμάτωσή μας στο φύλλο της φυλής μας. Δηλαδή σε ένα ιδιαίτερο γένος, εντός ενός άφυλου παρικμασμένου λαού, σε ένα ιδιαίτερο γένος, το οποίο θα ζει μια κατάσταση, διαρκή κατάσταση εκτάκτου ανάγκης και θα συνθέτει το δικό του φεστιογενές πολιτικό κλίμα. Για να ξεφύγουμε από την άψυχη κανονικότητα του κράτους και να ανανεώσουμε την έμψυχη οργανικότητα του ελληνικού έθνους. Αυτό σημαίνει το τέλος της κρατικής ενσωματώσεως και την απαρχή της ανατροπής. Θα πει κάποιος τι σημαίνει επίσης, ότι πρέπει να συγκρουστούμε με το Κοινοβούλιο? Σε καμία περίπτωση. Θα πρέπει να το παρακάμψουμε, να το χλεβάσουμε, να το απορρίψουμε και να συντριβεί μέσα στον κεάδα της αστικής ματαιοδοξίας και της πολιτικάτικης του αλαζονίας. Οι αντεθνικές πολιτικές του όμως εντός του σιγά σιγά θα διευρύνουν την επαναστατική συνείδηση εκτός και αυτό το σώμα ενωμένο από τα δεσμικά του στοιχεία να συγκροτήσει κάποτε μια ζωτική οργανική τάξη. Με κοινωνική συνάρθρωση, ηγεμονικές διαδηλώσεις, ηρωικό ακτιβισμό που προανέφερα. Χάθηκαν όλα. Κάποτε κάποιοι καβαλούσαμε κάποια φουσκωτά μες στην τρέλα μας για να βάλουμε την ελληνική σημαία στα ίμια. Και μας κάρφωναν κάποιοι από μέσα. Και μας έλεγαν ότι αυτό δεν είναι καλή πολιτική. Εμείς θέλουμε ψήφους. Εγώ όμως δεν ήθελα ψήφους. Εγώ ήθελα Έλληνες. Και εκεί συνεργαζόμουν με ανθρώπους που δεν ήταν μέσα από το κόμμα και τους κέρδιζα. Τους έφανα κοντά μου. Με μια άλλη πολιτική που αναφέρεται στο είδος που σας λέγω εγώ τώρα. Που είναι ένα από τα πολλά είδη μάλλον. Με ηγεμονικές διαδηλώσεις όπως είπα. Με ηρωικό ακτιβισμό. Με υπογραφές φορέων. Και στο τέλος, γιατί όχι, με συλλογική πίεση προς δημοψηφίσματα. Αυτός είναι ο δρόμος. Οφείλουμε να κοινωνικοποιήσουμε σε αυτό το παρικμασμένο απαρενοπότητα λαό την ηθική του παλικαριού. Να ανοίξουμε έναν δικό μας ζωτικό χώρο μέσα στα σκλάβη εδάφη της κοσμοπολιτικής νεωτερικότητος. Και εκεί να ζήσουμε με τις αθάνατες αξίες και τις αρχές του ελληνισμού, ασχέτως εκλογικών αποφάσεων και εκλογικών ποσοστώσεων. Αυτό σημαίνει, αδέλφια, προσέξτε, είναι βαριά αυτά αλλά σημαντικά. Μέχρι εκεί μπορώ να μιλήσω δημοσίως. Να πολιτικοποιήσουμε τα θεσμικά πεδία της ελληνικής καταγωγής μας, όπως είναι το θέατρο, η ακαδημία, ο στρατώνας, το γυμνάσιο, η παλέστρα, το στάδιο και άλλα πολλά που είναι στο σύνολό τους ελληνικά και όχι βλακωδώς να πολιτικοποιούμαστε. Δεν τα λένε αυτά οι κοινοβουλευτικοί. Στο θεσμικό πεδίο το ξένο που είναι το κοινοβούλιο, το οποίο είναι προτεσταντικό και καλβινιστικό. Πέρα από την ελληνική πραγματικότητα. Πρέπει να διαχύσουμε τις ελληνικές μορφές πάλης στη σύγχρονη πολιτική. Έτσι σταδιακά, με την καλλιέργεια αυτής της διαρκής κινητοποιήσεως, θα μπορέσουν οι εθνικιστές να επιτύχουν την αφύπνιση. Τότε, το αποδομημένο, τόσο από εμάς, προσέξτε το, όσο και από τους αριστερούς, γιατί μόνο αυτό το βρούμε μπροστά μας αργότερα, αστικό καθεστώς θα λυγίσει. Είναι ζήτημα τότε ενεργητικότητος, υψηλών χειρισμών, αλλά και σοσιαλιστικής διαδικασίας. Λέω παράξενα πράγματα σήμερα. Το ποιος θα ανέλθει στην κορυφή του ιστορικού εκείνου μετεχμείου και θα ηγηθεί. Και λέω σοσιαλιστικών χειρισμών, διότι ο ηλιστικός σοσιαλισμός εκείνων θα ανταπαντήσει το δικό μας κοινωνισμό του αίματος. Ο ηλιστικός, βάρβαρος, χονδροειδής και διατροφικός σοσιαλισμός της Αγέλης θα ανταπαντήσει και θα συγκρουστεί με εμάς, δηλαδή με τη μυθική κοινότητα της πνευματικής κοινοκτημοσύνης, με την ισότιμη δια τα επιτέγματα των προγόνων μας φιλετική υπερηφάνεια. Και σιγά σιγά η δική τους αταξιχή ψυχή του προλεταριάτου θα πρέπει να συγκρουστεί με τη δική μας εθνική στρατιωτική αταξική συνείδηση. Γιατί μέσα σε ένα καθεστώς διαρκούς στρατιωτικοποιήσεως έρονται οι κάστες και οι προελεύσεις. Ο πραγματικός σοσιαλισμός είναι μόνον εθνικός. Εάν την ώρα λοιπόν που θα καταρρέει ο κοινοβουλευτικός ορθολογισμός αποδειχθεί τότε ο μύθος του γένους μας ισχυρότερος από το λαϊκό κινησμό των άλλων, τότε ο αριστερός μηδενισμός θα υποχωρήσει εμπρός τον αναγεννόμενο ζωτικό πατριωτισμό, εμπρός τον αναγεννόμενο φοίνικα. Και η πυρά του φοίνικος αυτού θα κατακάψει την οχλώδη κινητοποίηση των μαζών
και θα οδηγήσει σε εθνική του στρατιωτικοποίηση. Αυτό δεν θα γίνει με μηντιακές προπαγάνδες. Το ξέρουμε όλοι. Ούτε με εκλογικές συναρτήσεις. Ούτε με αριθμητικούς συσχετισμούς. Θα είναι το αποτέλεσμα της ιστορικής ανάγκης και ο εκβιασμός της ιδέας της μοίρας. Που σημαίνει ότι μια πιθανή τότε ανάληψη της εξουσίας θα έχει αξία, διότι θα είναι σφυριλατημένη στο αμόνι της ιστορικής πάλης. Και οι άνθρωποι που θα την αποτελούν αυτήν θα είναι αυτοί που θα έχουν αγωνιστεί για εκείνη. Σας δίνω ένα τυχαίο παράδειγμα. Πείτε ότι με ένα μαγικό ραβδί, για να μην τρέφετε αυταπάτες, μια ρονακατέβατη εξουσία μας παρέδιδε σήμερα την εξουσία. Μια ρονακατέβατη θεία εξουσία ενώ μας έδινε εμάς την πολιτική εξουσία. Τι θα κάναμε? Σε έναν άφιλο, γέρο, παρηγμασμένο, άνανδρο λαό, θα μπορούσαμε αυτόν τον λαό να τον οδηγήσουμε εκεί όπου θα εξεπλήρωνε τις εθνικές του επιταγές? Με τα βεβαιότητας πως όχι. Χωρίς να αντιστέκεται γι' αυτό. Είναι σαν να παίρνει έναν άρρωστο να περπατήσει ενώ δεν μπορεί. Γι' αυτό λέω διαρκώς ότι πρέπει να κοινωνικοποιήσουμε το ηρωικό αρχέτυπο σε κάποιες μονάδες που αργότερα θα μπορέσουν να αποτελέσουν το λαϊκό έρισμα ενός σοβαρού κινήματος. Και όχι να ζητάμε ψήφους από φουκαράδες που δεν μπορούν να μας προσφέρουν τίποτα παραπάνω, αλλά που μας λένε σε ψήφισα, βγάλε εσύ το φίδι από την τρύπα και τα κάθανα από τη φωτιά. Και στο τέλος να χανόμαστε εκεί μέσα, πληρωνόμενοι από άλλους και διαπλεκόμενοι με εκείνους. Βεβαίως θα πούν κάποιοι ότι αυτά μπορούν να έχουν μακρινά. Εγώ θα τα απαντήσω όμως ότι ναι, βεβαίως χρήζουν τις ανάγκες της ιστορικής ρευστότητας, πλην όμως από τώρα το κάστρο πρέπει να τυχιστεί. Η σημαία του πρέπει να υψωθεί. Και η δική μας εθνικιστική αυτοδιοίκηση στους δρόμους πρέπει να εμποδίζει τις ασίδωτες αντεθνικές πολιτικές των υπολείπων στο Κοινοβούλιο. Με αυτόν τον τρόπο, ως εξαίρεση υγείας μέσα σε αυτή την σύπουσα κοινωνία, θα μπορέσουμε να κτίσουμε την πολιτική μας μυθολογία. Μα τι λέει ο άνθρωπος, λέει τι θα πει πολιτική μυθολογία? Τα έχουμε ξεχάσει όλα. Πολιτική μυθολογία, λέγω, διότι μας λείπουν οι ήρωες. Μας λείπουν οι μάρτυρες, οι εκδικητές, οι συμπληγάδες πέτρες, οι απομηχανείς θεοί, οι τραγικοί άνθρωποι, το ρωμαλαίο σύμπαν της μάχης των ψυχών, ο πολιτικός έρος της εθνικιστικής πίστεως. Μας λείπει ένα τραγικό όραμα ζωής, το αισθητικό βάθος ενός ζώντος πολιτικού θεάτρου που θα καλλιτεχνεί τη ζωή μας και θα δραματοποιεί την καθημερινότητά της. Με αυτά, αδέλφια, και πάντα από το κλίμα των ημερών, δεν το λέγω τυχαία, θα κλείσω αναμένοντας εκ των υστέρων τις ερωτήσεις σας μέσα από μια δική μου δραματοποίηση που για πολλούς μπορεί να μην έχει την παραμικρά αξία, αλλά για μένα είναι σκοπός ζωής. Θα σας διαβάσω σκόπια λόγια από το προσωπικό μου ημερολόγιο στη φυλακή. Μέρες που είναι, λέγω, Μάρτιο του 2009, κάποια πράγματα ενθυμίζονται. Στις 12, αν ενθυμούμε καλώς, είχα καταδικαστεί με μικρότερη ποινή και μέσα από μια μακρά διαδικασία 7 ετών διώξεως και φυγοδικίας ως πολιτικός καταζητούμενος και 50 μηνών στη φυλακή, έφνης ήρθε το παράξενο θαύμα. Εφάνει μπροστά μου ο ορίζον της απελευθερώσεως. Είχα πολλές επιλογές λοιπόν. Να το βουλώσω και να κάνω δεν τρέχει τίποτα, μη ακούοντας τις προκλήσεις, ή να παραμείνω ο ίδιος ξεροκέφαλος, ανόητος περιάνθρωπος. Δεν ήξερα τι είναι πολιτικό, ήξερα όμως τι είναι ηθικό. Για λόγους που δεν είναι της παρούσης να αναφέρω, έχω μάθει ότι οι αριστεριστές και οι αναρχικοί εκβιάζουν τη γνώμη των δικαστών, τους απειλούν και τους εκφοβίζουν για να μην μειωθεί η ποινή μου. Έχω αποφασίσει να μην το λησμονήσω αυτό. Γιατί το θεωρώ ένα fair play ανύπαρκτο. Ας έκανε όποιος ήθελε ό,τι ήθελε εναντίον μου την κατάλληλη ώρα. Αλλά να λες ότι είσαι αναρχικός αντεξουσιαστής τη στιγμή που εκβιάζει την εξουσία για να δώσει ποινή σε ένα συγκρατούμενό σου, τότε μάλλον είσαι άργανο του συστήματος. Επιστρέφω με μεταγωγή από τον Κορυδαλό στην Αλικαρνασσό. Είμαι ταλαιπωρημένος. Όλος τυχαίος και συμπτωματικός, δεν ξέρω πώς ο διάβολος θα καταφέρνει αυτά. Μία γυναίκα κρατούμενη κάνει χρήση ηρωίνης, υπερβολική. Αυτό είναι φυλακή. Τι νομίζετε ότι είναι? Οι Σοίτες. Και πεθαίνει μέσα στο πλοίο. Οι εναρχοί γράφουν στο διαδίκτυο και θεωρούν ότι την ξυλοκόπησα δίθεν εγώ.
Το λιμενικό σώμα μας σταματάει, άϊπνους όπως είμαστε, και ξεκινάει τις μηνύσεις. Γρήγορα διαπιστώνει αυτό δεν ισχύει, αλλά η ψυχική ταλαιπωρία έχει επέλθει. Η αίσθηση της αδικίας της συκοφαντίας με έχει καταβάλει. Μπαίνω μες στη φυλακή. Είμαι έτοιμος να ακολουθήσω τον ήρεμο δρόμο και διαπιστώνω ότι ο άνθρωπος που ευθύνεται για όλα αυτά βρίσκεται απέναντί μου, του ζητώ το λόγο και επιβεβαιώνει τον ισχυρισμό μου και την υποψία μου. Το λύνουμε τίμια. Δεν θέλω να αναφερθώ περαιτέρω σε αυτό, αλλά το λύνουμε. Εγώ οδηγούμαι στο Μπουντρούμι. Βγάζω φυλακή για όσους ξέρουν, μέσα στη φυλακή. 4 μήνες έχω βγάλει μέσα στα πειθαρχικά. Όλα τελειώνουν. Μαζί μου και ένα παιδί το οποίο δεν ευθύνεται, μόνο και μόνο γιατί ήταν από αυτούς που φρόντιζαν να μην παθαίνω κακό. Σας διαβάζω όπως μπορώ. Τετάρτη, 18 Μαρτίου 2009. Όλοι εναντίον. Το κλίμα ανυπόφορα τεταμένο. Κοιμάμαι ελάχιστα και στο ίδιο κρεβάτι με τον πιτσιρικά. Το στένος του με συγκινεί, είναι σκληρό αντρί. Αλλά με καταπλακώνει η θλίψη για την άδικη πλέον θέση του. Όπου να ήταν θα αποφυλακιζόταν. Αυτός τι φταίει, παλιά άνθρωποι, αφού δεν έχει σχέση. Τα κατέστρεψα όλα. Έπεσα στην παγίδα. Θα τιμωρηθώ. Θα περιμένω 2-3 χρόνια ακόμη για να αποφυλακιστώ. Τι να πω. Καλά να πάθω. Όμως οι άνθρωποι της τιμής ζούμε με τους δικούς μας κανόνες και κάποτε πληρώνουμε για να τους τηρήσουμε, ακόμα και αν η ορθή λογική απαιτεί το αντίθετο. Λυπάμαι μόνο για τον πιτσιρικά, αλλά και για τον πατέρα μου που δεν θα με ματαδεί σύντομα. 5η 19 Μαρτίου. Μέτρησα 65 τσιμπήματα. Με κατάφαγαν οι κοργοί. Με κέντησαν στις παλάμες, στους βραχίονες και στα πόδια. Βρώμα αλβανική και χνάρια από περιτώματα ψυχών στο γεμάτο κατσαρίδες και λίτους. Όμως οι κατσαρίδες μοιάζουν άκακες πλέον και συμπαθείς, εν συγκρίση με τους κοριούς. Το πρωί τους θωρούσα μετά στον τοίχο να ανεβαίνουν αργά-αργά κατά πόρφυροι, πλήρης αίματος προς το ταβάνι. Μοιάζαν με τους αμέτρητους πλέον εχθρούς μου που με καρτερεύουν να μου πιούν το αίμα και δεύτη. 5η 19 Μαρτίου. Έτσι δεν είπα. Η υπηρεσία εξαιτίας του διευθυντού με πολεμάει Σαλέα. Απειλούν τη ζωή του τηλεφωνικά απ' έξω οι αναρχικοί τρομοκράτες και ξεσπάει σε βάρος μου. Ο γνωστός υπάλληλος στείνει παιχνίδια με τους ρουφιάνους του για να συγκρουστούν οι κρατούμενοι μετά μαζί μου. Ελάτε. Πάμπολα ανθρωπάκια που το έπαιζαν φίλοι και λοιπά εξαφανίστηκαν. Άλλοι, όταν περνούσαμε μπροστά τους στο δυτικό προαύλιο, κατευθυνόμενοι προς το Πειθαρχικό Συμβούλιο, έκαναν ότι δεν μας έβλεπαν. Γνωστή ιστορία. Δειλών που μετά θα μ' αγκαλιάζουν. Ευτυχώς. Διότι έτσι γλιτώσαμε την ψεύτικη καλημέρα που αν δεν είχαν συμβεί όλα τούτα θα ήμασταν υποχρεωμένοι να τους τη λέμε. 3η 24 Μαρτίου. Ζητάμε από αρχιφύλακα και διευθυντή να επανέλθουμε στη φυλακή ως μη τιμωρηθέντες. Ψεύτικες υποσχέσεις. Τελικά επανήλθω μικρός και τάχα βλέπουμε. Κερδίζουν χρόνο για να με στήσουν. Από τον Κορυδαλό φτάνουν νέα για την κατάσταση του αναρχικού. Δεν έχει σημασία. Τουλάχιστον αυτόν τον σέβομαι. Έδωσε τίμια μάχη ο μάκας και πάλεψε αντρικά. Και δεν με κάρφωσε ο τύπος. Η εισαγγελεύς δεν μπόρεσε έτσι να μου αποδώσει κατηγορία. Κι όμως είμαι χρόνια εδώ μέσα, επειδή με κάρφωσε συκοφαντώντας με ο κολλητός του Μιχαλολιάκου. Τετάρτη 25 Μαρτίου 2009. Ως πότε παλικάρι θα ζούμε στα στενά, μονάχοι σαν λιοντάρια στις ράχες στα βουνά. Καλύτερα μιας ώρας ελεύθερη ζωή, παρά 40 χρόνια σκλαβιά και φυλακή. Επέτειος της εθνικεργασίας και εγώ στο σκοτεινό Κιούπι. Φήμες άθλιες, χυδαίες, συκοφαντικές, πλάνονται γύρω μου και στις υπόλοιπες φυλακές. Από τον τάδε που διαδίδει με ιστερία το ψέμα του πως του συντρόφοι το χτύπησαν τάχα 2 άτομα, πως θα με εκδικηθεί, θα με σφάξουν, θα με σκοτώσουν κλπ. Προφανώς κατερρίφθη ο μύθος τους στην έδρα της φυλακής. Παρακαλά Τούρκους, Ρώσους, Καλουδαπούς, λιτούς και δεμένους να με μαχαιρώσουν τον Αλικαρνασσό, αν και χωρίς ανταπόκριση. Όμως με τόση προπαγάνδα δημιούργησε το αρνητικό κλίμα που εμποδίζει τη διεφθαρμένη ηγεσία της υπηρεσίας να με αφήσει να μπω στη φυλακή. Τη διεφθαρμένη ηγεσία της υπηρεσίας που θοπεύει εγχώριους και ξένους πρεζέμπορους και πολεμά μόνον εμένα. Αλλά συνηθισμένα τα βουνά στα χιόνια. Δεν θα τους περάσει. Κάτω από την αδικία για τη συκοφαντία και τη σιχασιά μου για την αδικία, κρύβεται η δύναμη. Η δύναμη που τους έχει πονέσει. Η πίστη που τους έχει ξενήσει. Και η βεβαιότης για την νίκη που τους κάνει να τρομάζουν και να φθονούν. Όσο για την ελληνική σημαία, να είστε καλά συγγελίτες μου. Έμαθα ότι παρά την απουσία μου, αυτή όπως και πέρσι, κοιμάτισε και σήμερα αγέροχη έξω από το παράθυρο του κελιού μου. Ζήτω το έθνος των νεκρών και των αγενήτων ψυχών που ολίγοι εκ των ζώντων αρκούν να το ανασταίνουν και να το τιμούν. Ελευθερία ή θάνατος!
όψη του σπαθιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που με διάμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα αερά και σαν